και πώς να είσαι καλά. 10 και 21 ακριβώς, φίλες και φίλοι, λένε εδώ τα ρολόγια στον InfoRadio και στους 102. Ρολόγια πολλά. Δημήτρης Κανέλλος απέναντί μου, τι λες καλέ. Καλημέρα. Και Βασίλης Μπαλάφας δίπλα μου. Ήρθε πιο νωρίς, τυπικός. Καλημέρα, Βασίλη. Καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνετε? Να είστε καλά όλοι. Λοιπόν, το πρωί είχα μια διάθεση έτσι τραγουδιστική, αν θέλεις. Και λέω το σύννεφο και ανέφερε βροχή. Εμείς δεν έχουμε μείνει μοναχοί, έχουμε πολύ καρδιά, έχουμε καλή διάθεση. Όσο και να προσπαθούν να μας τη χαλάσουν κάποιοι, εμείς επιμένουμε και λέμε αντέχουμε. Αντέχουμε, τι λες εσύ? Θα δείξει. Ο καιρός δεν αντέχει πάντως. Θα δείξει. Και τρελαίνεται. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Θα δείξει. Ο καιρός τρελαίνεται. Λοιπόν, εδώ διαβάζω ότι είναι άστατος ο καιρός. Ότι κάπου στο Καρπενήσι χιόνισε. Ότι δεν θα είναι και στα καλύτερά του κατά την διάρκεια της μεγάλης εβδομάδας. Και εντάξει, αυτό το ζητάμε όλοι. Μεγάλη εβδομάδα είναι. Δεν είναι απλά ένα πράγμα. Αλλά δεν θα είναι καλά και οι πολιτικές εξελίξεις. Τι του Αγίου Κωνσταντίνου λέει εκλογές? Βασίλη Μπαλάφα. Δεν νομίζω. Κάτι τέτοιο διέρευσε. Έχω λίγο διαφορετική άποψη. Εντάξει, για τον καιρό έχει ενδιαφέρον γιατί κυκλοφορούσαν πολλά. Mm-hmm. Και έχει ενδιαφέρον να δούμε τελικά τι θα γίνει. Πάντως παραδοσιακά θυμάμαι μεγάλη εβδομάδα. Ήταν μια μουντή εβδομάδα. Σήμερα μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα. Ακριβώς. Δεν είναι εύκολα. Μην τα ξεχνάμε. Για τις πολιτικές εξελίξεις τα νέα δεν είναι καλά που έρχονται. Λες να συνδυαστεί η μεγάλη εβδομάδα, το βαρύ κλίμα των ημερών με τα νέα που θα, και τα μαντάτα που θα μας έρθουν από τα Ευρώπας? Η δική μου εκτίμηση είναι ότι θα μας αφήσουν να κάνουμε Ανάσταση. Και μετά. Πάρ' το στα κεφάλια, τι θα γίνει. Θα δούμε. Για να ξέρω κι εγώ, να ενημερωθώ η κακομοίρα που δεν γνωρίζω. Θα τα πούμε γιατί αναλυτικά. Τα μέτωπα είναι ανοιχτά και παντού. Σας έλεγα λοιπόν και για τη ΔΕΗ τι γίνεται και τι μέλη γενέστε. Θα το χάσει τελείως το δημόσιο. Το δημόσιο δεν θα έχει καθόλου χαρακτήρα. Δεν θα έχει κανένα λόγο μάλλον σε ό,τι έχει να κάνει με τη ΔΕΗ. Αφού θα δώσουν λιγνητικές μονάδες, αν θα δώσουν και το 17%. Άστα, Δημήτρη, δεν το συζητώ. Τι έχει να γίνει? Ένας ψιλοχαμούλης θα γίνει. Είμαστε 23 λεπτά μετά τις 11. Λοιπόν, μπορούμε να μιλήσουμε λίγο ακόμα. Μετά θα πάμε ειδήσεις, δελτία ειδήσεων ή διαφημίσεις. Δεν μπορώ να το μάθω ποτέ. Σύντομες ειδήσεις, το και μισή, συγγνώμη, επεμβαίνω ακριβώς. Πώς θα μπαίνεις μέσα στην κουβέντα? Μα σε θέλω στην κουβέντα. Γι' αυτό το παίζω, Αλέκος. Πώς θα γίνει? Θα και εγώ τον Βασίλη που είχα χρόνο να τον δω. Είδες λοιπόν, να τι γίνεται όταν τα ραδιόφωνα ενώνονται και όταν οι φωνές ενώνονται και οι άνθρωποι πρέπει να είναι όλοι μαζί. Να μπορούν ελεύθερα να διατυπώσουν την άποψή τους. Να μπορούν να πούν αυτό το οποίο νιώθουν, τους εκφράζει, χωρίς να φοβούνται. Έτσι, γιατί φτάσαμε σε σημείο να λέμε την άποψή μας και να τελούμε υποδιωγμό. Είσαι εχθρός, είσαι αυτό, είσαι εκείνο, είσαι μαύρος, είσαι άσπρος, είσαι κόκκινος. Καταλήκη. Για την ελευθερία λόγου θέλω να πω. Θυμάμαι κάποιον γνωστό που είπε πριν από μερικές μέρες: είμαι ελεύθερος να κάνω ό,τι μου πει η γυναίκα μου. Εντάξει, άκουσε. Σε επίπεδο οικογένειας δεν παρεμβαίνει κανείς. Όπως και να το κάνουμε. Αν τα πράγματα είναι βατά, δεν μιλάμε για ακραίες καταστάσεις. Αλλά σε επίπεδο τοπικό, περιφερειακό, κεντρικής πολιτικής κοινής, έχουμε άποψη. Ψηφίζουμε, κύριε. Οποιασδήποτε, και είμαστε υποχρεωμένοι να έχουμε άποψη. Και όπως έλεγε και στο Θουκυδίδη ο Περικλής, οι πολίτες στην αρχαία Αθήνα, οι οποίοι δεν μετήχαν των κοινών, δεν θεωρούνταν απλώς ανόητοι, ήτανε άχρηστοι. Έτσι, αυτό έχει σημασία. Άχρηστη. Και μετέχω το στα κοινά δεν σημαίνει υποχρεωτικά ότι πρέπει να διεκδικώ κάποιο θόκο και να καταλαμβάνω κάποιο θόκο εξουσίας, αλλά να ενημερώνομαι, να ακούω απόψεις και να σχηματίζω τη δική μου άποψη κατόπιν έρευνας και κατόπιν μελέτης και όχι να περιμένω να μου γράψει κάποιος διαμορφωτής της κοινή γνώμης τι άποψη θα αποκτήσω εγώ και τι θα πρέπει να λέω. Είναι αλήθεια και λίγοι το κάνουν αυτό. Λίγοι μπορούν να μελετήσουν και να γράψουν. Ξέρεις, έχουμε γίνει αναμασιτές αυτών των οποίων ακούμε. Είτε αυτό είναι εύπεπτο, είτε δεν είναι. Και βολεύει πολλούς αυτό. Σίγουρα. Γιατί, κοίταξε να δεις, αυτό εκεί είναι ο στόχος. Mm-hmm. Η στόχευση είναι εκεί ουσιαστικά. Άσε όποιος εισπράξουν να γίνουν παπαγαλάκια. Δεν είναι έτσι. Γιατί οι εποχές είναι πάρα πολύ δύσκολες. Και όταν οι εποχές είναι τόσο δύσκολες, επιβάλλεται να εκφράσουμε γνώμη. Μπορεί για ένα διάστημα να τηρήσουμε σιωπή, γιατί έχουμε θυμώσει,
με κάποια πράγματα, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να μιλήσουμε. Και όλοι έχουμε περάσει περίοδους θυμού. Μην μου πείτε, μην μου το αρνηθεί κανένας, που έχουμε σιωπήσει γιατί δεν θέλαμε να μιλήσουμε σε κανέναν. Γιατί αν μιλούσαμε, τα πράγματα θα ήταν πολύ διαφορετικά. Συμφωνείς, Βασίλη? Συμφωνώ απόλυτα, και από την άλλη πλευρά είναι και αυτό που έγραψα εχθές όταν με πάρα πολύ χαρά σε άκουσα στο τηλέφωνο να με καλείς στην εκπομπή σου, η οποία με την ευκαιρία να πω καλή επιτυχία, καλή επάνωδο. Είναι πολύ σημαντικό που επιστρέφεις σε ένα βήμα λόγου, και σου το έχω πει και κατηδίαν, το έχω πει και δημοσίως, είναι πολύ σημαντικό, διότι είσαι από τους ανθρώπους που έχουν δυσδυτική ματιά, βλέπουν πίσω από τις γρίλες, πολλές φορές καταλαβαίνουν πράγματα χωρίς να χρειάζεται να σου τα γράψουν και να σου τα πούνε, τα καταλαβαίνεις, και έχεις το δικό σου τρόπο να τα μεταφέρεις στον κόσμο, ακόμα και πολλές φορές καλύτερα από εκείνους που βιώνουν κάποιες καταστάσεις. Αυτό είναι πολύ σημαντικό προνόμιο. Σε ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ που με κάλεσες σήμερα εδώ, και νομίζω ότι θα έχουμε να πούμε ενδιαφέροντα μια καλή πράγματα. Κουβέντα. Να σου πω κάτι, δεν μου αρέσει να μιλάω πολύ εγώ και το ξέρεις. Τώρα είναι ραδιόφωνο και μιλάμε. Ιδιαίτερα στα γραπτά είμαι πολύ φιδωλή και το ξέρεις πολύ καλά, ναι. Χρόνια τώρα. Προσπαθώ με μία πρόταση να δώσω αυτό το οποίο εγώ νιώθω. Και πολλές φορές πρέπει να σου πω ότι δεν αξίζει τον κόπο ούτε καν να γράψεις. Και δεν θα γράψω ποτέ γιατί έγραψαν οι άλλοι. Αυτό για μένα είναι πολύ σημαντικό. Γράφω μόνο όταν αισθάνομαι την ανάγκη και όταν θέλω κάτι να πω. Ας είναι και μία λέξη. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Σωστό. Έτσι. Λοιπόν, είμαστε 27. Να χαρίσουμε ένα μουσικό κομμάτι και θα μπούμε μετά. Θα σε έχουμε εδώ σε όλη τη διάρκεια της εκπομπής. Θα σχολιάσουμε την επικαιρότητα, θα καταθέσεις τις απόψεις σου και ελπίζω να έχουμε μια πολύ πολύ καλή επαφή. Να πούμε ότι μπορούν και να επικοινωνούν μαζί μας ο κόσμος. Έτσι. Δώσε το τηλέφωνο, καλέ. 2741075860. Εδώ το τηλέφωνο στο InfoRadio. Εδώ είμαστε. 39 λεπτά, φίλες και φίλοι, πριν από τις 12. Βασίλης Μπαλάφας εδώ κοντά μας. Ο Βασίλης Μπαλάφας, που είναι τεχνολόγος πληροφορικής και δικτύου, να το λέμε και αυτό. Μεταξύ άλλων. Ναι, είσαι πολύ πράγμονο, όπως και να γίνει. Ωστόσο, όμως, υποψήφιος με τη Συμμαχία Πολιτών στις προηγούμενες δημοτικές εκλογές, έχεις πολιτική ταυτότητα. Ανήκει στο χώρο της Νέας Δημοκρατίας, όπου έχει υπηρετήσει και χώρους όπως είναι τα όργανα εντός στο νομό. Σωστά. Ναι, καλά, δεν ανήκω πλέον εδώ και πολλά χρόνια, ούτε βρίσκομαι σε κάποια θέση. Αυτές οι ιστορίες τελειώσανε στα τέλη του 2012 και έκτοτε είμαι ένας απλός πολίτης ο οποίος εκφράζει την άποψή του. Γιατί τότε θέλησες να αποστασιοποιηθείς? Για λόγους οι οποίοι δεν είναι της παρούσης. Εντάξει, εγώ σέβομαι το να κάποια μην... Κάποια στιγμή ενδεχομένως μπορεί να δοθεί η ευκαιρία να συζητήσουμε. Ωστόσο, όμως, παραμένεις ένας άνθρωπος ο οποίος πιστεύει στη Νέα Δημοκρατία. Πιστεύω, είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος πιστεύω στον κοινοβουλευτισμό, στο πολίτευμά μας, και θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει, τα τελευταία χρόνια, όχι αυτή τη στιγμή, υπάρχει ένα τρομερό έλλειμμα ηγεσίας. Ωστόσο, όμως, πρέπει να πούμε ότι δεν άλλαξες στρατόπεδο, δεν πήγες καπαλού, παρέμεινες εκεί το οποίο πιστεύεις. Όχι, εγώ δεν είμαι από τους ανθρώπους οι οποίοι αλλάζουν ευκαιριακά στρατόπεδα, ούτε κάνω πρόσκαιρες συμμαχίες, ούτε μεταπηδώ από εδώ και από εκεί. Πολύ απλά δεν μετέχω των οργάνων, των κομματικών ή οτιδήποτε άλλο. Πράγμα το οποίο σου δίνει και την ελευθερία εδώ που τα λέμε, να εκφράζεις λίγο την άποψή σου ευρύτερα, να σκέφτεσαι περισσότερο και ενδεχομένως ορισμένες φορές να εκφράζεις και απόψεις οι οποίες δεν είσαι υποχρεωμένος να μπαίνουν μέσα σε καλούπια. Ωστόσο, κάποια άτομα όμως τα συνεχίζεις να τα στηρίζεις, να τα σέβεσαι, να τα εκτιμάς και να έχεις μια άλλη σχέση διαφορετική. Εννοείται, οι αναφορές του κάθε ανθρώπου είναι δεδομένες. Γιατί το είδαμε και πρόσφατα ότι στήριξες τον κύριο Μεϊμαράκη πάρα πολύ έντονα. Βεβαίως. Στην όλη διαδικασία της αρχηγίας της Νέας Δημοκρατίας, και γι' αυτό λέω ότι δείχνεις ότι στέκεσαι δίπλα σε ανθρώπους που σύμφωνα με τα δικά σου κριτήρια αξίζουν της δικής σου προσοχής. Πολύ σωστά. Και αυτό είναι θετικό. Όπως λες, ο άνθρωπος να μην αλλάζει ιδεολογίες, στρατόπεδα. Να μην αλλάζει τις αντιλήψεις του κατά το δοκούν. Συμβαίνει έτσι, όμως μπορεί αυτό να αλλάξει πολύ συχνά. Κάποιος άποψη, μπορεί να αλλάξει. Κοίταξε, Λίλη μου, κάποιος άνθρωπος μπορεί να αλλάξει πολιτικές απόψεις. Το θέμα είναι να το κάνει αυτό όταν χωρίς μάλλον να έχει ιστεροβουλία στο μυαλό του, και αυτό να μην είναι ευκαιριακό.
Δηλαδή, για παράδειγμα, δεν γίνεται πριν, ξέρω εγώ, τις δημοτικές εκλογές να το παίζει κάποιος ακομμάτιστος και μετά τις δημοτικές εκλογές να εμφανίζεται ως τιμητής των κομματικών οργάνων και των κομματικών οργανώσεων. Δεν γίνεται κάποιος πριν τις εκλογές να είναι Πασόκ, μάλλον πριν τις εκλογές να μην είναι Πασόκ, μετά να είναι Πασόκ, αλλά να είναι και Καρατζαφέρης μαζί ή να είναι και Νέα Δημοκρατία. Δηλαδή, αυτή σαν λαμούρα γενικώς. Αυτό το πολιτικό πασπαρτού, δηλαδή. Ναι, μπράβο, αυτό το πράγμα εμένα. Και εδώ τώρα θα σου δώσω ένα κομμάτι, ένα μέρος της απάντησης που, στην ερώτηση που έκανες προηγουμένως, και ξέρεις ότι δεν θέλω να αποφεύγω να απαντώ στο οτιδήποτε. Αυτό το πράγμα το οποίο συνέβη ευρύτερα στην πολιτική σκηνή της χώρας, ιδιαίτερα μετά το 2012, ήταν αυτό, αυτό ακριβώς που περιγράφουμε τώρα, αυτή η κονιορτοποίηση, αυτό το μπλέντερ, ας πούμε, που τα βάλαμε όλα μέσα, και αυτό δεν σημαίνει συνεννόηση, ξέρεις, δεν σημαίνει συνένεση. Και γι' αυτό εγώ είχα και στηρίξει τον Βαγγέλη το Μεϊμαράκη, διότι ο Βαγγέλης ο Μεϊμαράκης είχε μια άποψη και την εξέφραζε δημοσίως. Ήταν υπέρ μια συνεννόηση, ήταν υπέρ μια συνένεση με διακριτούς χαρακτηριστικούς ρόλους. Δεν μπορούμε να τα βάζουμε όλα στο μπλέντερ στην πολιτική. Δεν είναι δηλαδή αυτό το πράγμα που γίνεται, ότι βλέπεις ανθρώπους σήμερα είναι στο ένα κόμμα υποψήφιοι, αύριο είναι στο άλλο. Τη μία μέρα είναι απολιτικ, την άλλη μέρα επειδή τους βολεύει να συμμετέχουν σε κομματικές οργανώσεις γιατί μπορεί από εκεί να αντλήσουν ψήφους, να αρχίζουν να γίνονται τιμητές των κομματικών οργάνων. Ξέρεις, αυτό το πράγμα δεν μου αρέσει. Και εφόσον κάποια στιγμή αυτή η συμπεριφορά έγινε αποδεκτή, γιατί και εσύ ασχολείσαι από παλαιά στα κοινά, με το ρόλο το δικό σου βέβαια, το διακριτό, το θυμάσαι ότι κάποτε αυτά τα πράγματα δεν ήταν ανεκτά. Δεν ήταν δηλαδή και ο κόσμος τα στυλίτευε κατά κάποιο τρόπο. Δεν του άρεσαν οι άνθρωποι που ήταν όφα που λέμε, όπου φυσάει λίγο ο άνεμος. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, ναι. Λίγο... Λοιπόν, όταν και εγώ διαπίστωσα ότι αυτό το πράγμα έχει αρχίσει να γίνεται κανόνας, δεν μου άρεσε. Εντάξει, είναι προσωπική μου επιλογή. Άρα ήταν αυτό και μόνο, το ότι δηλαδή δεν σου άρεσε όλο αυτό το σκαμπανέβασμα της βάρκας. Δεν είχε να κάνει με κάποια προσωπική σου πικρία για κάτι το οποίο δεν προέκυψε, δεν βγήκε, είτε για κάποιους στόχους που ίσως ήθελες εσύ, γιατί ξέρεις ότι τα λέμε όλα εδώ και δεν σου βγήκε και εκεί έκανες λίγο πίσω. Όχι, δεν είχε καμία απλά, σχέση όχι, αυτό. Όχι, όχι. Απλά όπως καταλαβαίνεις, όταν τα πράγματα αρχίζουν και πηγαίνουν μία από εδώ, μία από εκεί και αρχίζουμε και χτυπάμε σε τείχους πέρα δόθε, καταλαβαίνεις ότι αυτό συμπαρασύρει κάποια πράγματα. Κάποτε είχα γράψει σε ένα άρθρο εκείνη την περίοδο ότι δεν μπορεί ένας πολιτικός αρχηγός ή ένας, ξέρω εγώ, οποιοσδήποτε επικεφαλής σε κάθε γωνία να αδειάζει ανθρώπους. Διότι ναι, μεν μπορείς στο κορυφαίο επίπεδο της πολιτικής οι ηγεσίες να ενδεχομένως να συνεννοούνται μεταξύ τους, ενδεχομένως να κάνουν κάποιους τακτικισμούς, αλλά από κάτω υπηρετούν άνθρωποι. Οι άνθρωποι αυτοί είναι απλοί πολίτες, οι οποίοι εκτίθενται στη δουλειά τους, εκτίθενται στις τοπικές τους κοινωνίες, ενδεχομένως ακόμα και να έρχονται και σε ρήξη με ανθρώπους, και δεν μπορείς εσύ αυτούς τους ανθρώπους να τους αδειάζεις στις γωνίες κατά το δοκούν, έτσι όπως σε συμφέρει σε κάθε δεδομένη χρονική περίοδο. Αυτό είναι θέμα ηγεσίας, θα έλεγα, ή θα είναι και ανθρώπων που υπηρετούν ή εκπροσωπούν ένα νομό, στην προκειμένη περίπτωση το δικό μας νομό Κορινθίας, και μιλώ για τους βουλευτές. Κατά τη γνώμη τη δική μου, είναι θέμα συγκεκριμένων γκρουπ εξουσίας ή συγκεκριμένων, ας το πούμε έτσι, ομάδων ισχύως, τοπικών, περιφερειακών ή ακόμα και πανελλαδικών, έτσι, πανελλαδικής υφής, οι οποίες διαπερνούν οριζόντια το πολιτικό σύστημα, όχι μόνο στο κορυφαίο επίπεδο του κοινοβουλίου, αλλά ακόμα και στην τοπική αυτοδιοίκηση, κινούνται ευκαιριακά, χρησιμοποιούν τον οποιονδήποτε και τον στίβουνε, με αποτέλεσμα αυτοί να ικανοποιούν τις δικές τους και ματαιοδοξίες, με μία λέξη θα το πω έτσι, ματαιοδοξίες και τα δικά τους συμφέροντα, και στο τέλος κατηγορούν κιόλας τους ανθρώπους τους οποίους είτε τους έχουν στηρίξει είτε έχουν αγωνιστεί από το μετερίζει στο οποίο βρίσκονταν αυτοί προηγουμένως, και βγαίνουν και από πάνω. Αυτό το πράγμα είναι εκείνο ακριβώς, κατά τη γνώμη μου, το οποίο έχει αποθήσει τους πολίτες από τη συμμετοχή τους στην πολιτική. Διότι ένας πολίτης απλός, Λίλη μου, δεν μπορεί να παρακολουθήσει τα πολιτικά παιχνίδια και τα πολιτικά τερτύπια, ούτε μπορεί να βρίσκεται συνέχεια κλεισμένος σε διαδρόμους και σε σκοτεινά γραφεία, εκεί όπου υπάρχουν ίντριγκες, μυστικές συμφωνίες και αποφασίζονται ζωές, ποιον θα αδειάσουμε, ποιον θα εκτελέσουμε, ποιον πρέπει να φημώσουμε, ποιος πρέπει να μιλήσει,
ποιος δεν πρέπει να μιλήσει, ποιος πρέπει να πάει εδώ και ποιος πρέπει να πάει εκεί. Αυτό μπορεί αυτό να το κάνουν μόνο οι ταγμένοι, αυτοί που έχουν ένα συμφέρον, μπορεί να το κάνουν. Ο απλός πολίτης άλλα πράγματα θέλει. Ακριβώς. Άλλα πράγματα και ζητάει. Για μένα είναι πάντοτε το ζητούμενο, και φαντάζομαι όσο θυμάσαι, όσο καιρό είχα ασχοληθεί, για μένα πάντα το ζητούμενο ήταν η συμμετοχή. Και ειδικά των νέων ανθρώπων. Διότι μόνο άμα συμμετέχουν πολλοί άνθρωποι μπορεί να αντιμετωπιστούν αυτά τα φαινόμενα. Να μην γίνονται δηλαδή δράκες εξουσίας οι οποίες κατευθύνουν τα πράγματα. Ο πολίτης πρέπει λοιπόν να συμμετέχει και να συμμετέχει αποφασιστικά. Από το 12 που μου οριοθέτησες ως έτος το που εσύ αρχίζεις να διαφοροποιείσαι mm-hmm. και να αποστασιοποιείσαι ουσιαστικά, Φυστά. Πιστεύεις ότι έχει αλλάξει κάτι? Η Νέα Δημοκρατία έχει αλλάξει δύο ηγέτες με έναν ενδιάμεσο, τον κύριο Μεϊμαράκη. Πιστεύεις ότι άλλαξε κάτι? Δηλαδή μιλάμε για εποχή Σαμαρά, αν δεν κάνω λάθος, ναι. Μεϊμαράκης, και τώρα έχουμε Κυριάκο Μητσοτάκη. Έχει αλλάξει κάτι ή παραμένει το ίδιο στοιχείο? Έμαθαν από όλο αυτό το οποίο συνέβη, γιατί αυτό κόστησε και ήττα στη Νέα Δημοκρατία. Δυστυχώς φοβάμαι πως όχι. Δυστυχώς φοβάσαι πως όχι. Δηλαδή αυτό που βλέπω ακόμα και σήμερα είναι... Γιατί μου μίλησες και για έλλειψη ηγετικών προσώπων στα, κοίταξε, στα κόμματα. Εγώ τώρα δεν θέλω να μιλήσω τόσο πολύ για την Νέα Δημοκρατία. Όχι, ρε παιδί μου, το κλείνουμε γιατί τώρα. Είναι, γιατί το δεν, κλείνουμε. Είναι, δεν είναι ένα θέμα το οποίο άπτεται αυτή τη στιγμή των άμεσων ενδιαφέροντων μου. Εκείνο που θέλω να σου πω είναι ότι εκείνο το οποίο παραμένει σταθερό από την εποχή εκείνη μέχρι mm-hmm. σήμερα είναι η ανάγκη της κοινωνίας να δει ένα πολιτικό σύστημα το οποίο να συνεννοείται, να μπορεί να βρει κοινούς τόπους και να μπορεί να πάει τη χώρα λίγο μπροστά. Διότι βρισκόμαστε εδώ και 7 χρόνια σε μια κατάσταση πάρα πολύ δύσκολη, σε ένα αδιέξοδο. Έχουν δοκιμαστεί σχεδόν όλα. Εκτός από αυτό που σου είπα μόλις τώρα. Και όλοι. Ναι, έχουν δοκιμαστεί όλα εκτός από αυτό που σου είπα. Εκτός δηλαδή από το να καθίσουν οι πολιτικές δυνάμεις του τόπου και να συμφωνήσουν σε 5-6 άξονες. Αυτό που είχαμε ακούσει για πρώτη φορά, αν θυμάσαι, το Μάρτιο του 2009. Τότε που είχε πει ο Καραμαλής ότι ελάτε να συμφωνήσουμε σε 5 άξονες. Λοιπόν, πιστεύεις ότι είναι εφικτό, αφού ο καθένας έχει τη δική του προσωπική φιλοδοξία? Και αυτή η χώρα, νομίζω, μέσα από την ιστορία της, αν κοιτάξεις και να τρέξεις πίσω επειδή διαβάζεις, ξέρεις ότι εκείνο ήταν η αχίλιος πτέρνα αυτού του τόπου, γιατί ο καθένας δεν ομονοούσε, δεν συνεργαζόταν, χάραζε τη δική του, το δικό του μονόδρομο, τη δική του πορεία. Να είμαι καλά εγώ και η παραδίπλα μου και άσε να κουρεύονται όλοι οι άλλοι. Εμένα λοιπόν ακριβώς αυτό που είπες, η δική μου η προσδοκία, η αναμονή αν το θέλεις, είναι η κοινωνία να επιβάλλει αυτό ακριβώς που σου περιέγραψα πριν. Και μόνο, αυτό βεβαίως θα φανεί μέσα από μια εκλογική αναμέτρηση. Πώς αλλά ή μέσα από ένα κίνημα, μια κατάσταση. Συμφωνώ. Λογικά. Είναι πιστεύεις... από μια ανάγκη. Λίλη, ναι, ναι. Έχουμε περάσει. Η δεν ανάγκη είναι δημιουργεί τα κινήματα, ξέρεις. Δεν είναι τυχαίο. Έχουμε περάσει τρομερές κρίσεις ως χώρα. Και περνάμε ακόμα. Το ελληνικό νοικοκυριό πονάει. Οποιοδήποτε εργαζόμενος, επιχειρηματίες ματώνουν καθημερινά. Βιώνουν μια τρομερή αβεβαιότητα. Έχουμε περάσει Σαββατοκύριακα που, αν θυμάσαι, ήμασταν κρεμασμένοι όλες στις τηλεοράσεις και περιμέναμε ποιος θα βγει από τα δωμάτια του Μαξίμου για να μας ανακοινώσει αν τα βρήκανε ή αν δεν τα βρήκανε πολιτικοί αρχηγοί. Πέφτανε κυβερνήσεις μέσα σε 2-3 ημέρες. Μαθαίναμε για πολιτικούς οι οποίοι πηγαίνανε να ζητήσουν, ξέρω εγώ, τα δαχτυλίδια και τα χρήσματα σε Ευρωπαίους ηγέτες. Δηλαδή, αυτό το πράγμα δεν μπορεί να συνεχιστεί στη χώρα. Γι' αυτό και βλέπεις ότι προσπαθώ να βγάλω το κομμάτι του, να βάλω μία ταμπέλα σε κάποιον, διότι τελικά το πρόβλημα είναι ότι θα πρέπει όταν θα καθίσουν κάποιοι άνθρωποι στο τραπέζι, θα πρέπει ο καθένας να είναι διακριτός. Πρόσεξε, δεν λέω να βγάλει το κουστούμι του, να είναι διακριτός, αλλά με διάθεση συνεννόησης σε ελάχιστους κοινούς παρανομαστές. Το κλείνουμε εδώ αυτό το κομμάτι. Δεν προχωράμε. Έχουμε να πούμε άλλωστε τόσα άλλα. Έχουμε πολλές ενότητες στις οποίες ασχοληθούμε και ιδιαίτερα με την τοπική αυτοδιοίκηση. Γιατί ουσιαστικά εκεί τώρα δίνεις όλο το βάρος, θα λέγαμε, και της δραστηριότητάς σου και της δράσης σου και μέσα από την κίνηση, μέσα από τη Συμμαχία Πολιτών. Θέλω να πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα, να δώσουμε μια ανάσα μουσική στον κόσμο, για να έρθουμε στην επόμενη ενότητα που έχει να κάνει με το Δήμο Κορινθίων και όχι μόνο, βέβαια. Εντάξει, για να δομηθεί ένα τραγούδι, βρίσκεις εκείνους τους στίχους, εκείνες τις λέξεις που μπορούν να το κάνουν, να στο πούμε, τραγούδι πιασάρικο. Όπου φυσάει ο άνεμος, πάω. Προηγουμένως είναι επίκαιρο, το έβαλες επίτηδες. Ξέρεις τι κάνεις εσύ, με την κουβέντα που είχαμε εδώ με τον Βασίλη.
Βασίλη. Ναι. Δήμος Κορινθίων. Ναι, είπες κάτι προηγουμένως και ήθελα να το εξειδικεύσω, γιατί ξέρεις ότι δεν μασάω τα λόγια μου. Για πες. Ούτε δίνω όλες μου τις δυνάμεις και ούτε ασχολούμαι αποκλειστικά με την τοπική αυτοδιοίκηση. Εγώ δεν είμαι ένας άνθρωπος επαγγελματίας, ξέρω εγώ, των κοινών. Δίνεις ένα μεγάλο μέρος της δραστηριότητάς σου. Σωστά, και αυτό το κάνω για συγκεκριμένο λόγο. Δεν είναι τυχαίο. Το κάνω γιατί πιστεύω στο Βασίλη τον Ανόπουλο. Αυτό θέλω να το ξεκαθαρίσω. Έτσι. Το είχα ξεκαθαρίσει και πριν τις εκλογές. Η ενασχόλησή μου με την τοπική αυτοδιοίκηση οφείλεται καθαρά και μόνο στο Βασίλη Ανόπουλο. Και όταν δεν θα υπάρχει ο Βασίλης Ανόπουλος, εσύ θα αποχωρήσεις από την... Εάν δεν υπάρχει προσωπικότητα η οποία ως επικεφαλής θα είναι ικανή να με εμπνεύσει και να μου εμπνεύσει πράγματα τα οποία μου εμπνέει ο Βασίλης, και νομίζω ότι δύσκολα θα υπάρξει κάποιο τέτοιο πρόσωπο, ναι, δεν θα ασχοληθώ. Εσύ πιστεύεις ότι ο Βασίλης Ανόπουλος, ο επικεφαλής της Συμμαχίας Πολιτών, έχει δώσει το 100% των δυνατοτήτων του σε ό,τι έχει να κάνει με την αντιπολίτευση και τη στάση που κρατάει το μεγάλο κομμάτι της αντιπολίτευσης στο Δήμο Κορινθίων? Αυτό το έχω πει. Δεν είναι εύκολο να δώσει κάποιος το 100% των δυνατοτήτων του. Και για να μην παρεξηγηθώ πάλι. Και δεν πάλι, μιλάω μόνο προσωπικά ως Βασίλης Νανόπουλος, ναι, και οι άνθρωποι είναι πολύ στενά γύρω από αυτόν. Και, για να μην παρεξηγηθώ, επειδή οι κουβέντες όλες διηλίζονται, όταν λέω ασχολούμαι με την τοπική αυτοδιοίκηση για τον Βασίλη τον Ανόπουλο, δεν εννοώ ότι έχω κάποια προσωπολατρεία. Έτσι, απλά πιστεύω ότι πράγματα τα οποία εγώ θα ήθελα να γίνουν στον τόπο μου μπορούν να γίνουν μέσω αυτού του ανθρώπου. Ναι. Έτσι, αν αυτός ο άνθρωπος δηλαδή ασκήσει διοίκηση στο Δήμο Κορινθίων, να είμαι ξεκάθαρος σε αυτό. Έτσι, όχι επειδή είναι καλό παιδί μόνο ή ξέρω εγώ είναι ωραίος τραγουδιστής. Έτσι, γιατί πιστεύω σε αυτό το πρόσωπο με τις διοικητικές του ικανότητες. Τώρα, στο ερώτημά σου, γιατί ούτε αυτό θέλω να το αποφύγω. Κανείς, Λίλη, δεν μπορεί να ασκήσει το 100% των δυνατοτήτων του όταν δεν έχει στα χέρια του εκτελεστική εξουσία. Μπορεί όμως να δώσει το 100% της πίεσης που μπορεί πραγματικά να προσφέρει ή να στοχεύσει προς την απέναντι πλευρά. Να δώσει να κάνει την πίεση εσύ πιστεύεις ότι ο Βασίλης Ανόπουλος έχει δώσει, έχει πιέσει πολύ τον Αλέξανδρο Πνευματικό? Τον έχει πιέσει και αυτό έχει φανεί. Ναι. Φαντάζομαι ότι η εικόνα του, επειδή ο κύριος Πνευματικός ασχολείται με το Δήμο Κορινθίων ως υποψήφιος δήμαρχος και ως δήμαρχος από τον προηγούμενο αιώνα. Έτσι, επειδή πολλοί δεν το ξέρουν αυτό, ο κ. Πνευματικός είχε πρωτού πάρει πρώτη φορά τη δημαρχία, είχε κατέβει και άλλες δύο φορές υποψήφιος. Έτσι, και είχε χάσει. Καταλαβαίνετε ότι αν κάποιος συγκρίνει τις εποχές που είχε άλλη αντιπολίτευση, μπορεί να εύκολα να καταλάβει αν του ασκείται περισσότερο πίεση ή όχι. Δεν χρειάζεται. Το βλέπει κανείς από τις αντιδράσεις του. Το βλέπει από τον τρόπο που συμπεριφέρεται. Και όταν λέω τον τρόπο που συμπεριφέρεται, δεν εννοώ μόνο μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Από τον τρόπο που συμπεριφέρεται σε συνεργάτες του, από τον τρόπο που συμπεριφέρεται σε εργαζόμενους, από τον τρόπο που συμπεριφέρεται στην έξωθεν συμπεριφορά του, τη θεσμική, έτσι, μακριά από μένα το οτιδήποτε άλλο σε προσωπικό επίπεδο. Υπάρχουν φαινόμενα περίεργα. Αυτό θα μπορούσε κάποιος να σου πει αυτή τη στιγμή που γνωρίζει και τον Αλέξανδρο Πνευματικό και τη διαδρομή του, ναι, ουσιαστικά, και ως υποψήφιος επί την εποχή του Αείμνης, του Θωμά Θωμαίδη και πιο πριν, θα μπορούσε να σου πει ότι ο Αλέκος Πνευματικός είναι ένας εκρηκτικός χαρακτήρας που κάθε φορά που ξέρει πολύ καλά το κομμάτι το επικοινωνιακό, λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Εσύ μου λες ότι έχει αλλάξει τη στάση του. Είναι τι, φοβισμένος ο Αλέξανδρος Πνευματικός απέναντι στην αντιπολίτευση που του κάνει η Συμμαχία Πολιτών και ο Βασίλης Νανόπουλος? Ναι, ακούστε, αν το εκρηκτικός χαρακτήρας το περιορίζουμε, ας πούμε, απλά σε επίπεδο αντιδράσεων. Όχι, στα λεγόμενά του και στον τρόπο του. Αυτό θα αφορά το σπίτι του. Έτσι. Εκεί μπορεί να τα κάνει αυτά. Από εκεί και πέρα, εγώ βλέπω έναν άνθρωπο πολύ αγχωμένο. Βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος ελέγχεται. Έτσι, ύστερα από πολλά χρόνια υπάρχει ενδελεχής έλεγχος. Έτσι, και δεν είναι και τυχαίο ότι, για παράδειγμα, έχει φροντίσει σε κομβικά σημεία του Δήμου ή των επιχειρήσεών του να μην συμπεριλαμβάνει συμβούλους της Συμμαχίας Πολιτών μέσα. Όπως είναι ένα συγκεκριμένο παράδειγμα είναι η ΔΕΙΑΚ, όπου εκεί έχουμε τρομερά
προβλήματα, έχουμε τρομερά θέματα. Υπενθυμίζω τους φωσκωμένους λογαριασμούς, οι οποίοι ήρθαν μετά από πολλά χρόνια σε πολίτες. Υποτίθεται ότι συμφωνήθηκε ότι θα γίνει η επανεξέταση. Δεν έχουμε δει τίποτα να γίνεται από αυτό. Γίνανε αντιλογισμοί, δεν γίνανε αντιλογισμοί και ο κόσμος έχει κρατήσει, έχει στα χέρια του τους φωσκωμένους λογαριασμούς και δεν ξέρει τι να κάνει. Να πληρώσει, να μην πληρώσει. Δεν του λέει κανείς τίποτα. Και αυτό υπενθυμίζω ότι έχει συζητηθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο και έχει συμφωνηθεί, είχε συμφωνηθεί ότι θα γίνει κάτι. Βλέπετε λοιπόν ότι αν εκεί λοιπόν υπήρχαν σύμβουλοι της μειοψηφίας, έτσι, της μείζωνος μειοψηφίας, εγώ πιστεύω θα είχαν πιέσει και θα είχε προχωρήσει. Ναι. Για μένα αυτό είναι η αντιπολίτευση. Η αντιπολίτευση δεν είναι να βγούμε στα κάγκελα και να λέμε συνέχεια τέτοιο, είναι να προσπαθούμε εκεί που ο πολίτης δεν βρίσκει δρόμο στην άσκηση της εξουσίας, να μπορεί να τον βοηθήσει έστω η αντιπολίτευση. Και αυτό νομίζω ότι γίνεται από τη Συμμαχία Πολιτών. Πιστεύεις εσύ ότι ο Δήμαρχος αυτή τη στιγμή δεν θέλει να έχει κάποιους ανθρώπους από την αντιπολίτευση για να μην τον ελέγχουν, κάνει κάτι παράνομο, κάνει κάτι άσχημο? Και για τη ΔΕΙΑΚ που προανέφερες. Γιατί δεν θέλει? Κοιτάξτε, αυτά τώρα που με ρωτάτε έχουν λίγο και την έννοια του ψυχογραφήματος. Εγώ ψυχογράφημα. Θα σας απαντήσω. Επειδή τα δελτία σας έχουν άποψη και έχουν και τεκμηριώνουν καταστάσεις, σε ένα δελτίο τύπου αναφέρεται γιατί δεν μας επιτρέπουν να παρακολουθούμε ως παρατηρητές τις συνεδριάσεις λίγο την ιδιωτικές εταιρείες ΔΕΙΑΚ και έτσι. Γιατί δεν θέλουν να είμαστε παρόντες στα νομικά πρόσωπα της ΔΕΙΑΚ και της ΔΕΕΚ? Φοβούνται κάτι από την παρουσία μας? Και εγώ λέω, κάνουν κάτι παράνομο εκεί? Μα εγώ, ακούστε κυρία Μουζάκη, επειδή εγώ δεν είμαι εκλεγμένος δημοτικός σύμβουλος, έτσι, δεν ευτύχησα. Ο κορινθιακός λαός με τίμησε με αρκετές ψήφους, αλλά δεν ευτύχησα να είναι ώστε να μπορώ να μπω στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εκείνο όμως που θέλω να σας πω σε σχέση με αυτό που είπατε είναι κάτι το οποίο είναι αυταπόδεικτο. Θεωρείτε τυχαίο ότι ο κύριος Πνευματικός κυβερνάει τον τόπο 11 χρόνια? Και το λέω αυτό γιατί έτσι θα πρέπει να τον κρίνουμε. Οι πολίτες θα πρέπει να κάνουν κριτική έχοντας να κάνουν με μια 11ετή εξουσία. Και σας λέω το εξής. Εσείς έχετε δει να εμπιστεύετε πολλούς ανθρώπους σε όλα αυτά τα 11 χρόνια? 10 το πολλοί συνεργάτες έχει αξιοποιήσει, παρόλο που ειδικά στις εκλογές του 2014 ακούγαμε κάτι βαρύγδουπα για 100 νέους επιστήμονες, για αλλαγή, για φρεσκάρισμα, για νέα πρόσωπα. Βλέπουμε να εμπιστεύετε τον κύριο Πιέτρη, γιατί τον έχει βάλει. Ακούστε, τον κύριος Πιέτρης, ο κύριος Πιέτρης δεν είναι στο συνδυασμό του κύριου Πνευματικού, εκτός αν αυτό σηματοδοτεί κάτι και αυτό το αποφασίσουν οι δυο τους. Έτσι κι αλλιώς εκεί βλέπω ότι. Πάντως, εκεί που μιλάγατε και φωνάζατε δηλαδή, σας έβαλε και τον κύριο Πιέτρη εκεί για να μην λέτε ότι ουσιαστικά είναι στεγανό. Δεν ανήκει σε εμάς ο κύριος Πιέτρης. Πάντως, αν θέλετε να το πάρουμε και λίγο δημοκρατικά, έτσι, να μιλήσουμε για δημοκρατία, και εκεί προβληματίζει πώς ο κύριος Πιέτρης με μία έδρα στο Δημοτικό Συμβούλιο έχει καταλάβει τόσες θέσεις και είναι αρκετές οι οποίες μαζεύτηκαν τον τελευταίο καιρό. Αυτό το κρίνει ο κόσμος. Θα το κρίνει ο κόσμος, κυρία Μουζάκη. Βάζουμε μία ανατελεία. Ό,τι θέλετε. Πρέπει να πάμε δελτίο ειδήσεων και επιστρέφουμε. Έχουμε χρόνο μέχρι και τη μία. 10 λεπτά μετά τις 12, φίλες και φίλοι, Info Radio, εδώ κοντά σας σε εξέλιξη η εκπομπή μας. Είμαστε από τις 11 το πρωί κοντά σας, πάλι μαζί, Λίλη Μουζάκη στα μικρόφωνα, ο Δημήτρης Κανέλλος στη ρύθμιση του ήχου και στην επιλογή της μουσικής και ο καλεσμένος μας Βασίλης Μπαλάφας. Εδώ λοιπόν ο Βασίλης, είμαστε μετά το διαλυματάκι, λέγαμε Βασίλη, κάναμε αναφορά για το θέμα της ΔΕΙΑΚ, τους προβληματισμούς και τα ερωτηματικά που έχετε θέσει ως Συμμαχία Πολιτών, αλλά βεβαίως και το νέο μέλος από την πλευρά του κυρίου Πνευματικού που τοποθετήθηκε, τον κύριο Πιέτρη. Άρα και εγώ είπα, κάποιον καινούριο έβαλε. Εντάξει, είπαμε ότι δεν ξέρω τώρα αν αυτό μπορεί να ενταχθεί στις προεκλογικές εξαγγελίες του κυρίου Πνευματικού, διότι ο κύριος Πέτρης δεν είναι μέλος του συνδυασμού του, έτσι, είναι μέλος της αντιπολίτευσης. Εγώ αυτό που σας είπα προηγουμένως είναι ότι ο κύριος Πνευματικός από το συνδυασμό του έχει στηριχθεί σε πολύ λίγους ανθρώπους καθ' όλη τη διάρκεια αυτών των 11 ετών. Και ενώ είχε υποσχεθεί ανανέωση σε πρόσωπα, σε ιδέες, υπενθυμίζω κάτι προεκλογικές εξαγγελίες
για 100 νέους επιστήμονες, εθελοντές κτλ. Δεν τα είδαμε αυτά τα πράγματα. Αυτό, άρα λοιπόν μιλάμε για ένα πολύ κλειστό σύστημα εξουσίας, το οποίο, εντάξει, για να έρθω και σε αυτά που ρωτάγατε προηγουμένως για την αντιπολίτευση, είναι καταφανές ότι δεν του αρέσει να ελέγχεται. Και αυτό το βλέπουμε και από τη συμπεριφορά του μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, όπου και εκεί έχουν γίνει εκτρώματα με την ανοχή δυστυχώς του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου. Έχουμε δει ύβρις, έχουμε δει τρομερές προσβολές προς δημοτικούς συμβούλους να εκτοξεύονται από μικροφόνου, έχουμε δει τσαμπουκάδες, έχουμε δει τύπους οι οποίοι είναι, ανήκουν στον συνδυασμό του κυρίου Πνευματικού, να σηκώνουν τα παντελόνια τους και να πουλάνε τσαμπουκάδες και τραμπουκαλίκια, έχουμε δει κλωτσές, έχουμε δει ύβρις σε πολίτες. Εκεί λοιπόν, όταν η αντιπολίτευση, και μάλιστα επειδή ρωτήσατε και δεν θέλω να αποφύγω το ερώτημα, ρωτήσατε για τον κύριο Νανόπουλο, όταν η αντιπολίτευση δικαιούται 3 λεπτά και αυτά τα 3 λεπτά τις τα μετράνε με το ρολόι και χτυπάει το κουδούνι, είναι λογικό ότι δεν μπορείς να αγγίξεις όλα τα θέματα. Και υπενθυμίζω, κυρία Μουζάκη, θα σας πω και άλλο ένα παράδειγμα για να σας αποδείξω ότι η αντιπολίτευση που ασκεί η Συμμαχία Πολιτών πράγματι ασκεί πίεση στον κύριο Πνευματικό. Θα σας υπενθυμίσω ότι παρότι έχει το μερίδιο του Λέοντος σε ό,τι αφορά το χρόνο μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, από τότε που έγινε η Συμμαχία Πολιτών και είχε απέναντί του τον κύριο Νανόπουλο και το όλο το συνδυασμό αυτών, έβαλε και έκτακτη συνέντευξη τύπου κάθε φορά μετά το Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτά δεν τα είχε πριν. Άρα, ουσιαστικά λοιπόν, απαντά στον κύριο Νανόπουλο, ο οποίος αμέσως μετά το Δημοτικό Συμβούλιο δίνει και αυτό συνέντευξη. Ο κύριος Νανόπουλος είναι αντιπολίτευση, κυρία Μουζάκη. Έχει 3 λεπτά να μιλήσει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ναι, αλλά και αυτός όμως προφανώς θέλει να πει περισσότερα από ό,τι λέει στο Δημοτικό Πόσα Συμβούλιο. Θα πει δηλαδή. Εντάξει, αυτό προσπαθώ να πω και εγώ λοιπόν, ότι λέει πάρα πολλά. Το θέμα είναι τι γίνεται. Αυτό. Κύριε Μπαλάφα, λέμε πολλά. Το θέμα είναι τι πράττουμε. Και αυτή τη στιγμή ο Δήμος Κορινθίων έχει αρκετές ελλείψεις. Εγώ εκεί το κρίνω. Θέλω λίγο να έρθω σε ένα άλλο κομμάτι, γιατί θέλω να σταθώ σε 3-4 σημαντικά ζητήματα τα οποία θέλετε. Αντιμετωπίζει το Δήμος. Ό,τι θέλετε και μπορώ. Έχει να γίνει πολύ λόγο στο τελευταίο διάστημα για τη συνοχή της παράταξης. Πολλοί άνθρωποι διαφοροποιούνται ή δίνουν με τη στάση τους μια διαφοροποίηση ή μια αποχή από τη συνοχή της παράταξης. Είδαμε πρόσφατα τον κύριο Πανταζή, ο οποίος παραιτήθηκε από τις επιτροπές. Βέβαια, η δήλωσή του δεν έδωσε κάποια αιχμή ή κάτι, το άφησε να αιωρείται. Πολλοί λένε ότι ο κύριος Πανταζής δεν αισθάνεται και τόσο καλά ή δεν είναι τόσο καλή η σχέση του μέσα στην παράταξη με τον κύριο Νανόπουλο. Είναι αλήθεια αυτό? Γνωρίζετε κάτι εσείς? Και άλλοι φεύγουν ή τοποθετούν διαφορετικά ή ψηφίζουν διαφορετικά, δεν ομονοούν. Πείτε μου πώς είναι η κατάσταση. Κυρία Μουζάκη, θα απαντήσω ευθέως. Νομίζω ότι αυτή η ατμόσφαιρα την οποία περιγράφεται είναι μια ατμόσφαιρα τεχνητή, η οποία έχει δημιουργηθεί από συγκεκριμένους κύκλους, τους οποίους επηρεάζει καταλυτικά ο κύριος Πνευματικός. Ποιοι είναι αυτοί οι κύκλοι, εννοείται μέσα ενημέρωση? Ναι, βεβαίως. Άνθρωποι οι οποίοι επηρεάζουν την κοινή γνώμη. Και θα σας καταδείξω, θα σας το αποδείξω. Η αποχή αυτό. Του κυρίου Πανταζή όμως δεν είναι μέσα από τα μέσα. Δεν έχουμε δήλωση. Καμία αποχή. Η παρέτηση από τις επιτροπές. Θα σας απαντήσω. Ο κύριος Πανταζής έκανε δήλωση συγκεκριμένη. Είδατε η δήλωση του κυρίου Πανταζή να αποκτήσει τη δημοσιότητα την οποία είχαν προηγουμένως η παρέτησή του από αναπληρωματικό μέλος επιτροπών, ενώ 2 χρόνια ήταν κανονικά στις επιτροπές? Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο κρατούμενο. Εγώ δεν ξέρω καμία παρέτηση πέρα από την ανεξαρτητοποίηση του κυρίου Καρασάβα από τη Συμμαχία Πολιτών, αλλά ξέρω παρετήσεις από την παράταξη του κυρίου Πνευματικού. Υπενθυμίζω ότι είχαμε παρέτηση αντιδημάρχου, έτσι, το οποίο πέρασε στον Τούκου. Και μιλάτε για την κυρία Χσταρά. Πέρασε στον Τούκου. Εκεί ποτέ δεν μάθαμε τι έγινε. Έγινε μια μέρα. Μα ούτε και η ίδια βγήκε να κάνει κάποια δήλωση. Αλλά δεν είδα επιμονή. Δεν είδα την ατμόσφαιρα αυτή, ας πούμε, ξέρω εγώ, να λέμε πω τρίζει η συνοχή του συνδυασμού του κυρίου Πνευματικού. Δεν καταλαβαίνω. Παρέτησε αντιδημάρχου. Είχαμε ένα απλό πράγμα. Και μάλιστα ενός αντιδημάρχου, μια αντιδημάρχου, η οποία έχει αναλάβει ένα πολύ νευραλγικό πόστο για το Δήμο Κορινθίων, το κομμάτι του τουρισμού, το οποίο μένει στάσιμο εδώ και μια δεκαετία. Αφήστε το αυτό, θα το πάμε συνέχεια. Και θα σα πω το εξή. Εάν κάποιοι νομίζουν ότι με τον
να ασχολούνται, ξέρω εγώ, με το αν ο κύριος Πανταζής ή ο Βασίλης ο Μπαλάφας έχει πονοκέφαλο ή δεν έχει πονοκέφαλο σε σχέση με τον Ανόπουλο. Αυτό λίγο αφορά τους πολίτες και την καθημερινότητά τους. Αντιθέτως, το θέμα του ότι για άλλη μια χρονιά έχουμε φτάσει Απρίλιο μήνα και εγώ προκαλώ τον οποιονδήποτε να μας δείξει ένα τουριστικό φυλάδιο, ενώ όχι της Κορίνθου, έτσι, δηλαδή αυτά που μοιράζουν μεταξύ τους, ένα τουριστικό φυλάδιο το οποίο να έχει πάει σε άλλο νομό, σε άλλη χώρα και να είναι πρωτοβουλία του Δήμου και να διαφημίζει το Δήμο και τις δυνατότητές του τις τουριστικές, είναι 11ο έτος που δεν έχει γίνει τίποτα από όλα αυτά. Υπενθυμίζω τις περιπτώσεις που βρίζαμε τις γαλάζιες σημαίες, βρίζαμε τις παραλίες, τα βρίζαμε. Δηλαδή αυτό όμως, αυτό που σας περιγράφω τώρα, είναι αυτό που αφορά τους πολίτες, κυρία Μουζάκη. Να το υπόλοιπο, τελειώσουμε να σας όμως άλλο. Αυτό το θα σας θέμα. Πω και κάτι άλλο. Θα σας πω και κάτι άλλο σε αυτό το θέμα ακριβώς. Είχαμε για παράδειγμα τρομερές δηλώσεις που γίνανε από μέλος του συνδυασμού του κυρίου Πνευματικού. Δηλώσεις, αν θυμάσαι, στο Χιλιομόδι, ότι θα σου πάρω το αυτοκίνητο. Θα έρθω να πάρω το αυτοκίνητο, θα κλείσω τη χωματερή, δεν θα μου πεις εσύ τι θα κάνω, δεν μου δίνεις λεφτά. Πάρε τα λεφτά που μου δίνεις, γιατί θα τα δώσω για καραμέλες για ούζα. Δηλαδή αυτά τα πράγματα δεν είδα να αποκτούν τέτοιες διαστάσεις. Έτσι, λοιπόν, το συμπέρασμά μου και για να απαντήσω ευθέως, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα στη συνοχή της Συμμαχίας Πολιτών. Οι άνθρωποι που συμμετέχουν στη Συμμαχία Πολιτών από την αρχή, από την πρώτη ημέρα που δημιουργήθηκε, και αυτό το είχαμε πει προς πάσα κατεύθυνση και με κάθε τρόπο, είναι ένας πολυσυλλεκτικός, ανεξάρτητος συνδυασμός που περιλαμβάνει ανθρώπους με πολύ διαφορετικές ιδεολογικές αφετηρίες, οι οποίοι έχουν την ελευθερία να λένε την άποψή τους και να την εκφράζουν. Και όταν συμφωνούμε κατά πλειοψηφία, αυτή η άποψη που έχει σχηματίσει η πλειοψηφία είναι η άποψη που υπηρετούν όλοι ανεξαιρέτως οι σύμβουλοι και τα μέλη της Συμμαχίας Πολιτών. Από εκεί και πέρα, όποιος λοιπόν δεν συμφωνεί με αυτό, όποιος λοιπόν έχει διαφορετική άποψη στο να μπορεί να συνεννοείται, γιατί το είδατε και το συζητήσαμε και προηγούμενο σε επίπεδο ευρύτερου πολιτικού συστήματος, τότε πολύ απλά παίρνει το ονοματιόν του και κάνει τη δική του τη δουλειά. Αυτό όμως δεν θα σημαίνει ότι ουσιαστικά υπήρξε εντός εισαγωγικών μια μικρή αποτυχία στο να υπάρξει τόσο συνοχή στην παράταξη. Αυτό άλλωστε θέλετε, αυτό είναι ο σκοπός μιας παράταξης, να παραμένει με στεγανά καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής, είτε ως αντιπολίτευση, αλλά και αν τύχει να είναι και δημοτική αρχή. Σαφώς. Όχι, στεγανά, κυρία Μουζάκη. Να μην υπάρχουν διαβέσεις, ενώ ό,τι έχει να κάνει έχουν, με πρόσωπα. Στεγανά έχουν οι τρομοκρατικές οργανώσεις. Στεγανά έχουν οι δράκες και στεγανά έχουν τα πολύ κλειστά συστήματα εξουσίας. Η Συμμαχία Πολιτών δεν είναι τίποτα τέτοιο. Δεν θέλουμε ούτε καταλαβαίνετε στεγανά. Με ποια έννοια το είπα. Δεν το είπα με την έννοια του. Καταλαβαίνω, έτσι. Το καταλαβαίνω, αλλά σας ρωτώ λοιπόν και εσάς, εφόσον θέτετε πολύ ωραία αυτά τα ερωτήματα, να μου πείτε πού διαφοροποιήθηκε κάποιο μέλος της Συμμαχίας Πολιτών από την κοινή απόφαση σε όποιο θέμα υπήρχε τέτοια. Διαφοροποιήθηκε κάπου ο κύριος Πανταζής. Δεν ψήφισαν κάποιο μέλος σας, δεν ψήφισε μία απόφαση, αν δεν κάνω λάθος. Άλλο το δεν ψήφισε. Και αυτό είναι μία αποστασιοποίηση. Γιατί κατά κάποιο τρόπο. Ψηφίσει, συγγνώμη, κυρία Μουζάκη, με συγχωρείτε. Κάποτε στο Δημοτικό Συμβούλιο, και επειδή σας λέω, εγώ δεν κρύβω τα λόγια μου και χαίρομαι που κάνετε τέτοια ερωτήματα. Κάποτε λοιπόν στο Δημοτικό Συμβούλιο ερχόταν ως θέμα το αν θα αδειοδοτήσουμε την παράταση της άδειας και της εκμετάλλευσης των λατομείων ή όχι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να αποτελέσει, ξέρω εγώ, ένα θέμα συνοχής. Αυτό κάποιοι άνθρωποι έχουν την άποψη ότι πρέπει να συνεχίσει, κάποιοι άνθρωποι μπορεί να έχουν την άποψη ότι δεν πρέπει να συνεχίσει. Εάν αυτό το θέμα όμως, ξαναλέω και το τονίζω, έτσι, εάν αυτό το θέμα έχει συζητηθεί και η Συμμαχία Πολιτών έχει πάρει μια απόφαση πλειοψηφική, η οποία και πρέπει να ισχύσει, και τότε κάποιο μέλος δεν ψηφίζει τη θέση της Συμμαχίας Πολιτών, τότε μάλιστα ναι, υπάρχει πρόβλημα. Πολύ ωραία. Έχετε γίνει σαφείς. Και τέτοιο πράγμα δεν έχει γίνει. Έχετε γίνει σαφείς. Και θέλω τώρα να ρωτήσω κάτι άλλο σε ό,τι έχει να κάνει με την παράταξη. Πείτε μου αλήθεια. Οι άνθρωποι οι οποίοι αποτελούν την παράταξη, είτε αυτοί είναι σε πρώτο ρόλο, γιατί κάποιοι έχουν πρώτο ρόλο και είναι πολύ κοντά στο Βασίλη Νανόπουλο, και κάποιοι άλλοι δεν είναι τόσο πολύ. Βρίσκονται, βρίσκεστε, μιλάτε, συζητάτε, έχετε επαφή όλοι εσείς. Δίνει ο κύριος Ανόπουλος κάποιες κατευθύνσεις, ακούει τους ανθρώπους που αποτελούν την παράταξη, γιατί δεν είναι μόνο όσοι φαίνονται και όσοι εκλεγούν, έχουν εκλεγεί πιστεύω, είναι και άνθρωποι οι οποίοι είναι πιο πίσω. Ξαναλέω, κυρία Μουζάκη, ότι η ενασχόληση με την τοπική αυτοδιοίκηση δεν είναι ένα επαγγελματικό σπορ.
Έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι λοιπόν σε ένα συνδυασμό, ο οποίος αποτελείται από 170 ανθρώπους, mm-hmm. οι οποίοι ασχολούνται λιγότερο, άλλοι ασχολούνται περισσότερο. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι εκλεγμένοι στο Δημοτικό Συμβούλιο και είναι άλλος ο ρόλος τους, και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι εκλεγμένοι στο Δημοτικό Συμβούλιο και επίσης είναι άλλος ο ρόλος τους. Επειδή το θέμα αυτό ξανά είχε τεθεί, υπενθυμίζω ότι πρόσφατα έγινε μια κοπή πίτας της Συμμαχίας Πολιτών. Εκεί ήταν ανοιχτή, είχαν έρθει δημοσιογράφοι, είδανε σχεδόν σύσσωμο το συνδυασμό, δεν μιλώ μόνο για τους εκλεγμένους, είδανε σύσσωμο το συνδυασμό, μάλιστα σε πάρα πολλούς. Δόθηκε ακόμα και το έγγραφο με το οποίο ο κύριος Νανόπουλος έχει μοιράσει ρόλους σχεδόν σε όλα τα μέλη του συνδυασμού. Κάποιοι από τους δημοσιογράφους το είχανε. Κατά τη γνώμη μου, κακώς αυτό δεν βγήκε και στον αέρα. Ενδεχομένως κάποια στιγμή να το δούμε. Πράγμα που δείχνει ότι ναι, υπάρχει συνεχής επαφή. Όπως υπάρχει και συνεχής επαφή ακόμα και σε επίπεδο τοπικών συμβουλίων. Έτσι, αυτό είναι κάτι το οποίο επίσης δεν το είπαμε προηγουμένως. Mm-hmm. Σε αντίθεση με τον κύριο Πνευματικό, ο οποίος αγνοεί τα τοπικά συμβούλια και δεν τους έχει εκχωρήσει τις αρμοδιότητες καν που προβλέπει ο νόμος. Και αυτό δεν το λέω εγώ, το λένε τα δικά του, οι δικοί του πρόεδροι. Δεν το λέω εγώ δηλαδή ως αντιπολίτευση, mm-hmm. ως αντιπολιτευτικό λόγο. Βλέπετε λοιπόν ότι όταν φτάνουμε να αναζητούμε αν τελικά κάποιο μέλος της Συμμαχίας Πολιτών συμμετέχει τόσο όσο θέλει, η δική μου η απάντηση είναι ότι ο καθένας μπορεί να συμμετέχει σε αυτό το σχήμα όσο περισσότερο θέλει. Πώς όμως, κάτω από την καθοδήγηση και κάτω από τη σύμφωνη γνώμη πρώτα του επικεφαλής που είναι ο Βασίλης Ανανόπουλος και από εκεί και πέρα των εκλεγμένων. Καλός ή κακός, ο κόσμος επέλεξε κάποιους ανθρώπους στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτοί εκπροσωπούν κυρίως την παράταξη. Ένα ερώτημα. Ό,τι εάν θέλετε. Αύριο mm-hmm. προκηρυχθούν εκλογές σε τοπική αυτοδιοίκηση, η παράταξη, είναι, ο συνδυασμός είναι με όλη του τη δύναμη, με όλη τη δυναμική έτοιμη να μπει στη μάχη? Θεωρώ πως ναι, το έχει δηλώσει ο ίδιος ο Βασίλης Ανανόπουλος, ο οποίος έχει πει σε ανύποπτο χρόνο ότι μάλιστα έχει διευρυνθεί κιόλας στο σχήμα και όταν θα έρθει η ώρα θα κάνει τις ανακοινώσεις που πρέπει να κάνει. Ξαναλέω κυρία Μουζάκη, και θέλω αυτό να το ξεκαθαρίσουμε, να το ακούσουν και οι ακροατές μας. Εγώ εδώ πέρα δεν είμαι ούτε εκπρόσωπος τύπου της Συμμαχίας Πολιτών. Όχι, ούτε απλά όμως είστε ένας άνθρωπος ο οποίος μπορείτε να εκφράσετε γνώμη όπως εκφράζετε για όλα τα άλλα. Εντάξει, δεν εκφράζετε και γι' αυτό. Αλλά επειδή ξέρω ότι είστε κοντά στο Βασίλη τον Ανανόπουλο, γι' αυτό δεν και σας ρωτώ. Το είπατε και προηγουμένως και με συγχωρείτε. Γιατί δεν είναι κακό? Δεν υπάρχουν άνθρωποι που είναι κοντά και μακριά. Όποιος θέλει να είναι κοντά σε κάποιον άνθρωπο, εγώ εσάς για παράδειγμα την εποχή που δεν ήσασταν στο ραδιόφωνο, σας παρακολουθούσα τι γράφατε, mm-hmm. και όταν λοιπόν επανήλθατε στο ραδιόφωνο είδα ότι επανήλθατε, σας έστειλα τις ευχές μου και τα λοιπά, ένδειξα δηλαδή το ενδιαφέρον μου και είχα στο νου μου την πορεία σας. Εντάξει, δεν περίμενα να με πάρετε τηλέφωνο. Λοιπόν, εάν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ενδεχομένως mm-hmm. περιμένουν να τους πάρει τηλέφωνο ο επικεφαλής για να δραστηριοποιηθούν στα κοινά ή να ασχοληθούν ή να απασχοληθούν με κάποιο θέμα που αφορά ευρύτερα το Δήμο Κορινθίων, mm-hmm. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά δεν κάνουν σήμερα και δεν θα κάνουν και αύριο. Δεν είπαν αυτό το ερώτημά μου όμως. Mm-hmm. Εγώ σας είπα ότι αν είναι έτοιμος ο συνδυασμός να μπει στη μάχη για τη διεκδίκηση του Δήμου Κορινθίων. Αυτό ρώτησα. Σας απέντησα, ναι. Έτσι, τώρα, εάν κάποιο περιμένει ή αν περιμένει όχι, για να τον καλέσει, δεν έχει καμία σημασία. Αυτό, μου είπατε και αυτό μου αρκεί. Απάντησα, ναι. Τώρα, το πώς λειτουργεί ο καθένας σε μια παράταξη είναι ένα άλλο θέμα. Δεν θα μείνουμε εκεί. Λοιπόν, έχουμε πολλά θέματα που πρέπει να λύσουμε, να συζητήσουμε και ξεκινήσατε με το θέμα του τουρισμού. Ένα θέμα το οποίο πονάει αυτή την περιοχή. Ξέρουμε ότι η Κορινθία και ο διευρυμένος Δήμος Κορινθίων πλέον, γιατί είναι ένας Δήμος τεράστιος, έχει απίστευτες ομορφιές, είναι ευλογημένος τόπος. Αλλά ωστόσο δεν βλέπουμε καμία κίνηση να προωθηθεί όλο αυτό το σπουδαίο πράγμα το οποίο έχουμε, όλη αυτή η κληρονομιά. Είτε αυτό είναι από τη φύση, είτε είναι από την ιστορία, είτε είναι από οτιδήποτε. Έχουμε ένα λιμάνι, το οποίο πραγματικά στη ράχη του έπεσαν πολλές ξυλιές και πολλές βουρδουλιές και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Είδαμε κάποια κρουαζιερόπλια να κάνουν κάποια εμφάνιση πέρσι. Δεν ήρθαν τα κρουαζιερόπλια εκείνα τα οποία είχε πει ο κύριος Νανόπουλος και το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Και βεβαίως θα μου πείτε εσείς, αφού το λιμενικό ταμείο δεν έδωσε τη δυνατότητα να γίνει αυτό. Πώς βλέπετε, είμαστε μέσα στην τουριστική περίοδο αυτή τη στιγμή.
Ο Δήμος Κορινθίων δεν έχει πάρα πολλά έσοδα. Το ξέρετε. Δεν έχει κάτι να του δώσει την ανάπτυξη. Mm-hmm. Είναι φτωχός Δήμος. Τι να λέμε τώρα. Άσε και αν ο κύριος Πνευματικός λέει ότι έχει στο ταμείο του λεφτά. Αυτό είναι άλλη υπόθεση. Δεν έχει καμία σχέση. Δεν έχει να κάνει με αυτή την καθημερινότητα των πολιτών. Καταλαβαίνετε καλά, τι λέω. Έχω λίγο διαφορετική άποψη. Αν έχει λεφτά στο ταμείο του. Ναι, δεν μας απασχολεί αυτή τη στιγμή. Αν έχει λεφτά, πρέπει να κάνει έργα ο κύριος Πνευματικός. Και όχι να στρώνει απλά και μόνο έναν τάπητα, δεν ξέρω, κάποιων μέτρων. Καλά έκανε και το έστρωσε. Πρόταση δική σας ήταν, από ό,τι λέτε στο δελτίο τύπου. Θα σας εξηγήσω. Σας πάω και αλλού σε αυτό. Ναι, ναι. Λοιπόν, βάζετε πολλά. Αλλά το θέμα είναι, μα είναι τόσα πολλά. Τι να κάνω, η γυναίκα. Λοιπόν, και σας λέω εγώ τώρα, τι θα γίνει με αυτό το κομμάτι. Θα πάμε μετά στις ασφαλτοστρώσεις, γιατί σίγουρα από εδώ και πέρα, γιατί έχουν μείνει 2,5 χρόνια ακόμα, θα δούμε πολλές πίσες να πέφτουν κάτω. Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Και εκεί στη γειτονιά μου έχω κάτι λακκούβες. Έχω γράψει 10 φορές για αυτές τις λακκούβες. Κανένας δεν κάνει τίποτα. Ελπίζω τώρα που ξεκινάμε να πέσει λίγο ασφαλτός και εκεί. Μπάλωμα, δεν πειράζει. Μάθαμε να ζούμε με τα μπαλώματα, αφού δεν μπορούμε κάτι άλλο να κάνουμε. Λοιπόν, πείτε μου, τι θα γίνει με αυτά. Θα έχουμε πάλι ένα-δύο, πώς το λένε, κουρασγεροπλιάκια. Θα είναι ανοιχτή ή δεν θα είναι ανοιχτή η. Πώς το λέμε. Η δυνατότητα να βγουν προς τα έξω, να ψωνίσουν την αγορά. Πολλά σας έβαλα. Λοιπόν, πάμε για να τα μπορέσουμε να τα βάλουμε σε μια σειρά, ναι, όλα αυτά που θέσατε. Ναι. Πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι όταν έχουμε να κάνουμε κριτική ή αντιπολίτευση, αν το θέλετε, σε μια εξουσία 11 ετών, mm-hmm, θα πρέπει να κοιτάμε ποιες είναι οι στρατηγικές της στοχεύσης και ποιες είναι οι στρατηγικές της αποτυχίες ή επιτυχίες. Άρα λοιπόν, εκείνο που έλεγα και πριν τις εκλογές του 2014, είναι ότι πρέπει να κοιτάμε ποιοι ήταν οι στρατηγικοί στόχοι, υπήρχαν τέτοιοι. Γι' αυτό και επιμένω πολλές φορές, κυρία Μουζάκη, να λέω για τον απολογισμό του επιχειρησιακού πλάνου του Δήμου το 2010-2014, ο οποίος δεν έχει γίνει. Δεν έχει γίνει απολογισμός και δεν έχει γίνει και σχεδιασμός του επόμενου επιχειρησιακού πλάνου για το ΕΣΠΑ μέχρι το 2020. Αυτά που σας λέω είναι πολύ σημαντικά θέματα, ακούστε γιατί. Διότι το επιχειρησιακό πλάνο του 2014 έχει μια συνοδευτική επιστολή, έχει ένα συνοδευτικό σχέδιο στην αρχή του, το οποίο περιγράφει ποιες ήταν οι στοχεύσεις εκείνης της τετραετίας. Εάν λοιπόν καθίσουμε τώρα και λέμε για τη λακκούβα, το οποίο πολύ σωστά το θέτεται, εγώ δεν θα μιλήσω για τη λακκούβα. Είναι η καθημερινότητα του πολίτη, όμως και είναι σεβαστή. Σωστό. Δεν θα μιλήσω για. Προσέξτε όμως σε τι πρόβλημα μπορεί να πέσουμε. Θα σας το αποδείξω τώρα. Για να μιλήσουμε για τη λακκούβα, θα πρέπει να δούμε τι. Θα πρέπει να δούμε ότι η πόλη της Κορίνθου έχει ένα από τα χειρότερα αστικά οδικά δίκτυα στην Ελλάδα. Όλοι οι δρόμοι της, η Αποστόλου Παύλου, η Εθνικής Ανεξαρτησίας, η Δαμασκηνού, είναι δρόμοι οι οποίοι είναι γεμάτοι λακκούβες, γεμάτοι προβλήματα, τα κράσπεδα είναι χαλασμένα. Δείτε ακόμα και οι προσβάσεις για τα αμαία, οι περισσότερες είναι σκοροφαγωμένες. Είναι επικίνδυνοι δρόμοι για τα οχήματα, ειδικά, καλά, δεν μιλάω για τα μηχανάκια, οι οποίοι έχουν κοντέψει να σκοτωθούν άνθρωποι, ακόμα και για τους πεζούς. Δείτε για παράδειγμα τι γίνεται στα πεζοδρόμια, που είναι κατηλημένα από δεκάδες, εκατοντάδες τραπεζοκαθίσματα άναρχα. Όπου μητέρες με καροτσάκια ή τρεις άνθρωποι, ας πούμε, που θέλουν να περπατήσει μια οικογένεια μαζί, κρατώντας ο ένας τον άλλον, πατέρας, μητέρα και παιδί, χέρι-χέρι, είναι αδύνατο να περπατήσουν σε αυτή την πόλη. Έτσι. Αυτά τα πράγματα, κυρία Μουζάκη, εντάσσονται σε ένα στρατηγικό σχεδιασμό. Δίνω ένα άλλο παράδειγμα. Λέγατε λοιπόν προηγουμένως για το λιμάνι. Mm-hmm. Υπενθυμίζω ότι παραμονές των εκλογών του 2014 βγήκε ο κύριος Παπάς και σχεδόν πανηγυρίζοντας είπε ότι καθαρίσαμε μετά από 10 χρόνια το λιμάνι, βγάλαμε 3 φορτηγά σκουπίδια και μέσα σε αυτά τα σκουπίδια υπήρχαν και κουτάκια αναψυκτικού από την προηγούμενη δεκαετία. Ρωτώ, ποιανού ευθύνη ήταν αυτό. Είναι δυνατόν να πανηγυρίζεις ότι μετά από 10 χρόνια καθάρισες το λιμάνι και μετά τι έκανες, έριξες πίσα λοιπόν. Έτσι, γιατί όπως πολύ σωστά είπατε, αυτή η Δημοτική Αρχή έχει και μια σχέση πάθους και λατρείας με την πίσα και με το βιομηχανικό δάπεδο, θα προσθέσω εγώ. Δηλαδή, όπου έχουμε κάποιο πρόβλημα, βιομηχανικό δάπεδο. Τι έχετε πρόβλημα με το σπίτι σας, με το ψυγείο, βιομηχανικό δάπεδο και πίσα. Πίσα και πούπουλα. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί λοιπόν, άραγε. Δεν ξέρω, αυτό θα πρέπει να το συζητήσουν οι ίδιοι. Πήγανε λοιπόν στο λιμάνι, ρίξανε πίσα. Βάλανε και διαγράμμιση, μια διαγράμμιση που κόστησε 20.000 ευρώ, αν θυμάστε, και μετά λέγανε ότι δεν είναι πάρκινγκ.
Είναι πάρκινγκ, δεν είναι πάρκινγκ. Πηγαίνει ο κόσμος, βλέπει μια ταμπέλα η οποία λέει εισέρχεστε στο χώρο με δική σας ευθύνη. Αυτό ήταν, ξέρετε, σαν το, έχετε διαβάσει Lucky Luke. Όταν πήγαινε στο Poker Gulch μέσα, έλεγε ξένε, πρόσεχε, ξέρω εγώ, αν σε βρούμε παραπάνω από 4 άσους. Άρα λοιπόν μπαίνει στο λιμάνι με δική σου ευθύνη. Είναι πάρκινγκ. Θα μου βάλετε μια τελεία. Μισό λεπτό. Το τελειώνω εδώ. Είναι πάρκινγκ. Έλεγαν δεν είναι πάρκινγκ. Τη διαγράμμιση τότε γιατί την κάνανε. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι είναι θέμα σχεδιασμού. Συνεχίζουμε μετά να σας το κλείσω. Πάμε δελτίο. Εδώ είμαστε. 37 λεπτά πριν από τη μία, φίλες και φίλοι. InfoRadio στους 102. Στο μικρόφωνο η Λίλη Μουσάκη. Έχω κοντά μου τον κύριο Βασίλη Μπαλάφα. Συζητούμε για πολλά θέματα. Είναι ο καλεσμένος της σημερινής μέρας και βεβαίως Δημήτρης Κανέλλος στη ρύθμιση του ήχου και στην επιλογή της μουσικής. Μιλούσαμε για τον τουρισμό και είχαμε φτάσει για την ανάπτυξη και είχαμε φτάσει, κύριε Μπαλάφα, σε εκείνο το κομμάτι που λέγεται λιμάνι Κορίνθου και στο πάρκινγκ. Ναι, μιλήσαμε γι' αυτό γιατί ήθελα να καταλήξω στο θέμα της πίσας που θέσατε προηγουμένως. Ότι να υπενθυμίσω ότι η Συμμαχία Πολιτών σε σχέση με τις σιδηροδρομικές γραμμές είχε ζητήσει να μπει πλαστικός τάπητας. Ναι. Έτσι όπως μπαίνει πάρα πολλές φορές. Όχι να καλυφθούν οι γραμμές με πίσα. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο. Και το εντάσσω μέσα στην ευρύτερη στρατηγική, όπως σας είπα, γιατί έτσι πρέπει να γίνεται η κριτική. Διότι το θέμα των γραμμών του ΟΣΕ, αλλά και των εγκαταστάσεων του ΟΣΕ, είναι ένα θέμα το οποίο ταλανίζει την πόλη εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Υπενθυμίζω ότι υπάρχουν σπίτια αποκομμένα, τα οποία η πόλη είναι κομμένη στα δύο. Και εκεί τώρα πρέπει να εξηγήσει κάποιο του πολίτε, γιατί θυμάστε ότι υπήρχε και ένα γεγονό με μια κυρία η οποία προσπάθησε να ρίξει λίγο τσιμέντο στι γραμμέ για να μπορεί να τι διασχίζει. Στην οποία πήγανε και τις πιάσανε τα χέρια της, την ψέξανε τέλος πάντων και τα λοιπά, ενώ σε άλλα σημεία γίνονται ασφαλτοστρώσεις. Θα πρέπει να μιλήσουμε στους πολίτες, μια δημοτική αρχή, πού μπορούν να κάνουν τέτοιες παρεμβάσεις και ποιοι μπορούν να κάνουν τελικά. Μπορούν να κάνουν οι ισχυροί και δεν μπορούν να κάνουν οι αδύναμοι. Εκεί λοιπόν αυτή είναι η ουσιαστική αντιπολίτευση, κυρία Μουζάκη. Άρα λοιπόν, όπως ήταν και στο θέμα του ΟΣΕ, θυμάστε ότι συζητάγαμε κάποτε να κάνουμε την παλιά εγκατάσταση του ΟΣΕ να γίνει ένας χώρος πολιτισμού κτλ. Τελικά, πού καταλήξαμε ένα τέτοιο πράγμα, να το κάνουμε υπηρεσίες, να φαίνεται ένα έκτρωμα να φαίνεται απ' έξω με τζάμια και από μέσα σαν να φαίνονται ντουλάπες, που δεν είναι και ασφαλές ούτε για την υπηρεσία ούτε για τους εργαζόμενους οι οποίοι έχουν έρθει αντιμέτωποι με φίδια, με ποντίκια. Έτσι, αυτά είναι καταγεγραμμένα που σας λέω, δεν είναι παραμύθια. Έτσι, δεν αναπλάστηκε ο χώρος, δεν έχει γίνει κάτι ωραίο εκεί πέρα. Όλες οι γραμμές κατά μήκος των γραμμών υπάρχουν παντού χορτάρια, τα οποία δεν τα περιποιείται κανένας. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι αυτό θα έπρεπε να ενταχθεί σε έναν ευρύτερο στρατηγικό σχεδιασμό, να δούμε σαν πόλη, σαν δήμος, τι θέλουμε να κάνουμε με τη σιδηροδρομική γραμμή. Μήπως μπορεί να μας εξυπηρετήσει για αυτό που είπατε προηγουμένως, για κάποιους τουριστικούς σκοπούς. Μήπως μπορεί να βοηθήσει να έχουμε κάποια διακίνηση εμπορευμάτων. Είχε έρθει ένας Αμερικάνος γερουσιαστής τις προάλλες στο Πανεπιστήμιο και κοίταγε από το παράθυρο τις γραμμές και μας ρώταγε τους φοιτητές εκεί, μα πώς είναι δυνατόν, λέει. Αυτό είναι υποδομή, είναι infrastructure όπως το λένε. Είναι υποδομή, γιατί είναι εγκαταλελειμμένο. Θυμάμαι μαθήτριες στο γυμνάσιο, είχαμε ειδική έκθεση για αυτό το θέμα, για το σιδηροδρομικό σταθμό. Τα ιστορικά του στοιχεία, ίσως και εσείς ως μαθητής, κάναμε ολόκληρη έρευνα γι' αυτό, εβδομάδες ολόκληρες, να παρουσιάσουμε μία έκθεση. Μα όπου... Γιατί μέσα είναι υπέροχο, πραγματικά. Όμως, καλά τα λέτε αυτή τη στιγμή. Όπου και να κοιτάξετε. Ότι πρέπει να αλλάξει. Ωστόσο, διαμορφώσατε μία αντίθετη άποψη ότι έχει να κάνει με τον τάπητα, ο οποίος στρώθηκε. Στο δελτίο τύπου σας όμως. Το γράφει σε ουσιαστικά, πολιτών. Ναι, λέτε, οκ, okay, τέτοιες ενέργειες τις χειροκροτούμε και θα χειροκροτήσουμε κι άλλες. Όχι, διαβάστε το. Το θέμα της ασφαλτόστρωσης ήταν ταλαιπωρία για τα οχήματα και για τους πολίτες. Η Συμμαχία Πολιτών το λέει και στο δελτίο τύπου. Εμείς ζητήσαμε στις γραμμές να μπει πλαστικός τάπητας. Ναι. Ήταν δική μας πρόταση. Και αυτό δεν το λέγαμε τυχαία. Το λέγαμε διότι εμείς έχουμε μια ευρύτερη άποψη και αντίληψη για τα γεγονότα και για τα προβλήματα. Ότι εδώ πέρα είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να αντιμετωπιστεί συνολικά. Θέλουμε να κάνουμε τέτοιου είδους παρεμβάσεις. Σας δίνω ένα παράδειγμα. Το λέω και πολλές φορές, ας πούμε, σε φίλους μου. Αυτή η δημοτική αρχή έχει αστοχήσει να μεγαλώσει 11 χρόνια 5 δέντρα στον Αγιο Νικόλα. Και το παρακολουθώ το θέμα, διότι οι άνθρωποι πήγανε και φυτέψανε πλατάνια. Οι άνθρωποι στη Γλυφάδα είναι βλάκες που πήγανε στη θάλασσα, δηλαδή, και πήγανε και φυτέψανε αλμυρίκια. Εμείς εδώ δηλαδή θα ανατρέψουμε τη φύση και θα μεγαλώσουμε πλατάνια. Είδατε να μεγαλώσει σε τίποτα. Αυτά ξεράθηκαν ήδη και θα ξεραθούν και ξαναφυτεύονται λοιπόν, και ξαναφυτεύονται. Και τι κάνουμε σε δουλειά να βρισκόμαστε για αυτό το θέμα. Προσέξτε λοιπόν. Το έχουμε πει πολλές φορές. Εγώ λέω λοιπόν ότι
πρέπει να υπάρχει ένα στρατηγικό σχεδιασμό. Ναι, γιατί ναι, από εκεί πέρα δείτε. Δείτε, τι πανηγυρίζουμε. Πανηγυρίζουμε επειδή πήραμε κλάδοτεμαχιστή. Mm-hmm. Έτσι, πήραμε έναν κλάδοτεμαχιστή και πανηγυρίζουμε επειδή πήραμε ένα εργαλείο το οποίο θα έπρεπε να υπήρχε πάρα πολλά χρόνια. Μα θα πανηγυρίσουμε γι' αυτό ή θα έπρεπε να ασχοληθούμε με το αν έχουμε φροντίσει στρατηγικά να δημιουργήσουμε κάποιες εστίες πρασίνου. Συμφωνάμε. Όχι μόνο στην πόλη. Εδώ στο πάντου. Δελτίο λέτε. Όμως αυτό έστω και έτσι, είναι, αφού λέτε ότι είναι δικό σας και έχετε πει να γίνει, ας το πούμε, να χρησιμοποιήσετε το υλικό το οποίο έχετε προτείνει. Mm-hmm. Αυτό, όμως αυτό έστω και έτσι είναι μια προσπάθεια επίλεξη ενός προβλήματος. Άρα είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και για τον λόγο αυτό οφείλουμε να επενέσουμε τους αρμόδιους που ενήργησαν. Τέλος, αφού η Δημοτική Αρχή έδειξε τουλάχιστον ότι τουλάχιστον αρχίζει να λαμβάνει υπόψη και να υλοποιεί τις προτάσεις της Συμμαχίας Πολιτών, περιμένουν να υλοποιηθούν και άλλες. Και εδώ καλά κάνετε την πολιτική σας ασκείτε και εσείς. Εφόσον δεν κάνουμε από το τίποτα, αλλά, το κάτι είναι καλύτερο. Ναι, δεν είναι αλλά όμως αυτό πόσο όμως μπορούμε να δεχτούμε κάτι το οποίο δεν είναι λειτουργικό και να μην εκφράσουμε την ένστασή μας. Κυρία Μουζάκη, να σας πω κάτι, θα σας δώσω ένα παράδειγμα να σας απαντήσω σε αυτό που λέτε ακριβώς. Βγάλαμε μία ανακοίνωση τις προάλλες όπου για πρώτη φορά παρουσιάσαμε επίσημο στοιχείο ότι στην πόλη έχουν υπάρξει από τις αρχές του 2016 257 περιστατικά από δαγκώματα σκύλων. Mm-hmm. Λοιπόν, εκεί λοιπόν τι λέμε, ότι κάτι πρέπει να γίνει. Τώρα, η Δημοτική, εμείς έχουμε προτείνει συγκεκριμένα πράγματα. Έχουμε προτείνει τα προγράμματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση για φιλοξενία των σκυλιών κτλ. Και έρχεται η Δημοτική Αρχή και λέει: εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα γιατί δεν μου αρέσει ο νόμος. Αλλά ο νόμος είναι πάρα πολύ. Ο νόμος λέει πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Λέει ότι μπορείς να πάρεις τα ζώα, να τα βάλεις, να τα στηρώσεις, να τους κάνεις τέλος πάντων ό,τι πρέπει να τους κάνεις, αλλά δεν μπορείς να τα επαναφέρεις σε σταθμούς τρένων, σε πλατείες κτλ. Το λέει ο νόμος αυτό πράγμα, σε σχολεία. Δηλαδή τον νόμο τον διαβάζουν όπως θέλουν. Αυτό σας εξηγώ. Άρα λοιπόν. Ο νόμος λέει ότι δεν μπορείς να τα φυλακείς. Πρέπει να τα αφήσεις στο περιβάλλον το ναι, ελεύθερο τα. Στο περιβάλλον το ελεύθερο, σκυλιά, αλλά έτσι, όχι αυτό. Πού. Όχι σε σιδηροδρομικούς σταθμούς, όχι κοντά σε σχολεία, όχι σε πλατείες. Το λέει ο νόμος συγκεκριμένα. Σε συγκεκριμένο άρθρο. Όμως βλέπετε ξέρετε. Λοιπόν, προσέξτε. Αν λοιπόν κάποιος λοιπόν κάνει αύριο κάτι και έρθει ο κύριος Πνευματικός και πει, έστω ότι εμείς θα δούμε πώς θα μπορέσουμε με τον χ τρόπο να περιορίσουμε το φαινόμενο. Εμείς δεν θα πούμε ότι τουλάχιστον αυτή σημαίνει θετική αντιπολίτευση. Τουλάχιστον κάντε κάτι. Ωραία. Δεν είναι αυτό που θα κάναμε εμείς, γιατί εμείς έχουμε πει ότι αυτό που θα κάναμε θα ήταν να φτιάξουμε φιλοξενία, να έχουμε να πάρουμε πακέτα ευρωπαϊκά και που πάρα πολλοί πακέτα. Δήμοι και που υπάρχουν τα έχουμε εμφανίσει και σε εφημερίδες. Και αυτά τα πακέτα τα επικαλείται ο Δήμος Κορινθίου εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δεν τα έχει πάρει. Ωστόσο, δεν μπορεί να τα βάζει με ένα νόμο, ο οποίος νόμος δίνει λύση σε ένα σοβαρό πρόβλημα. Συμφωνώ. Όμως, δεν θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί και το θέμα των αδέσποτων της Κορίνθου και οποιασδήποτε άλλης περιοχής για καθαρά πολιτικούς λόγους ή λόγους εντυπωσιασμού. Το να κινδυνολογούμε δεν έχει κανένα νόημα. Μα γι' αυτό επί της ουσίας πρέπει να κινηθούμε. Μα και δεν μπορώ το... να καταλάβω, αν θέλετε να ολοκληρώσω. Εντάξει, αντιπαράθεση σε όλα τα επίπεδα. Το κατανοώ και το καταλαβαίνω. Ο ένας θέλει να κάτσει στο θόκο του, ο άλλος θέλει να πάρει το θόκο του. Να τα πούμε έτσι απλά, λαϊκά και ίσια. Στο θέμα αυτό που είναι τόσο ευαίσθητο, γιατί είναι πλάσματα του Θεού αυτά, είναι πεινασμένα και όταν πεινάει κάποιος, εδώ και οι άνθρωποι ορμάνε. Όταν διψούν το ίδιο. Δεν έχει ποτίστες, δεν έχει ταΐστες. Στην Αλεξανδρούπολη έγινε πρότυπο. Παντού, στις περισσότερες πόλεις. Παντού. Γιατί δεν το στην κάνει Άρτα. Ο Δήμος Κορινθίων. Γιατί δεν ομονοούν όλες οι παρατάξεις, δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτό δεν είναι θέμα για αντιπολίτευση. Μα κυρία Μουζάκη, ούτε για χρήση για αυτό, τέτοιου είδους δηλαδή. Ακριβώς για αυτό το λόγο σας λέω, για να μην γίνεται εκμετάλλευση, εμείς πήγαμε και πήραμε τα επίσημα στοιχεία. Και τους λέμε, το επίσημο στοιχείο είναι αυτό, από το επίσημο στοιχείο προκύπτει ότι πρέπει κάτι να γίνει. Και λέει λοιπόν ο κύριος Πνευματικός, τότε, πιο πριν ήδη είχε πει, εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι, φτιάξτε μια επιτροπή και να μου φέρει Συμμαχία Πολιτών πρόταση. Γίνεται λοιπόν επιτροπή, η επιτροπή του καταθέτει συγκεκριμένη πρόταση την οποία την αγνοεί. Δεν εκτελεί τίποτα. Λοιπόν δεν πρέπει να πούμε ότι κάτι πρέπει να γίνει. Δεν πρέπει να καταγγελθεί όμως ο... Το καταγγέλουμε. Τι να κάνουμε, να τους δίνουμε. Και σε επίπεδο, θα λέγαμε, νομικό επίπεδο. Δεν μπορεί ένας Δήμος που αγνοεί, αδρανεί πραγματικά και δεν προστατεύει αυτό το κομμάτι που είναι στη δικαιοδοσία του, δεν θα πρέπει μα βγήκε, να παραπευθεί. Κυρία Μουζάκη, βγήκε, σε δικαστήριο. Θα σας το στείλω. Βγήκε ένα καταπληκτικό άρθρο στην Καθημερινή, στο ΚΑΠΑ, το περιοδικό της Καθημερινής, πριν από δύο εβδομάδες, το οποίο θα σας το στείλω και το οποίο περιέγραφε πώς οι Δήμοι στην Ελλάδα χάσανε
πάρα πολλά χρήματα από ευρωπαϊκά κονδύλια που θα μπορούσαν να είχαν για να αντιμετωπίσουν αυτό το θέμα. Θα σας πριν 10 χρόνια τα είχε πάρει ο Δήμος τα κονδύλια. Λέει αυτά πριν πολλά χρόνια, όχι 10, λιγότερο, είχε πάρει τα κονδύλια, είχε κανονίσει, θα γινόταν κοινοκομείο, θα γινόταν πράγματα. Τέλος πάντων, λοιπόν, είναι ένα θέμα πολύ ευαίσθητο. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι όταν προσωπικά, κάτι γίνεται, έστω κάτι γίνεται, θα πρέπει να το επενέσουμε. Τι να κάντε κάνουμε. Όποια αντιπαράθεση θέλετε σε άλλα θέματα. Αυτό το θέμα είναι πάρα πολύ ευαίσθητο και όπως το θέμα το ανθρώπινο. Οι άνθρωποι πεινούν. Υπάρχει φτώχεια στο Δήμο μας και το ξέρετε πολύ καλά. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν λειτουργούν οι κοινωνικές δομές. Αυτό είναι ένα θέμα πολύ σοβαρό. Μα κυρία Μουζάκη, συγγνώμη. Αυτό σας έλεγα προηγουμένως. Αυτό σημαίνει στρατηγική. Ο Δήμος Κορινθίων είναι ένας Δήμος ο οποίος έχει καταγεγραμμένη 57% ανεργία. Και λέω, αυτή η Δημοτική Αρχή 11 χρόνια, τι ήταν αυτό που έκανε για να οδηγήσει τον τόπο έστω σε μία ανάπτυξη, έστω σε κάτι, να φέρει μία επένδυση, κάτι. Δεν έχει γίνει τίποτα. Και βγήκε λοιπόν ο κύριος Πνευματικός το 2014 και ως αντίλογο σε αυτό που σας λέω τώρα, είπε «Μα γίνονται τόσες καφετέριες». Αυτό είπε. Λοιπόν, βγήκε μετά, κάποιος άλλος είχε βγει και είχε πει ότι εμείς θα κάνουμε, λέει, τη συγχώνευση με την Παναχαϊκή για να φέρουμε οπαδικό τουρισμό. Βγήκε μετά ένας άλλος τώρα, έχει πει, λέει, θέλουμε να κάνουμε αλευτικό τουρισμό. Εδώ οι ψαράδες δεν μπορούν να ψαρέψουν 10 ψάρια σε 3 ώρες. Και εμείς λέμε τώρα θα τους κάνουμε αλευτικό τουρισμό. Μα καταλαβαίνετε, κυρία Μουζάκη, αυτά σας εξηγώ τόση ώρα. Δημοτική λοιπόν, αγορά. Αλλά εγώ είμαι υποχρεωμένος, ακούστε, εγώ είμαι υποχρεωμένος να σας τα βάλω σε ένα θεσμικό πλαίσιο αυτά που σας απαντώ. Εντάξει, είναι λογικό. Έτσι. Είναι λογικό. Και είναι πολλά δεν τα θέματα και δεν νομίζω ότι μπορούμε να τα εξαντλήσουμε όλα. Θα πάρουμε μία μουσική ανάσα, θα πάμε στο θέμα δημοτική αγορά και μετά θα κλείσουμε με το θέμα διαχείριση απορριμμάτων. Τι γίνεται. Χθες οι δήμαρχοι στην Τρίπολη. Μάλλον θα σας πάω εκεί και μετά στη δημοτική αγορά. Σήκωσαν μια παντιέρα. Το γνωρίζετε. Πάμε μουσική. 50 λεπτά πριν από τη μία, φίλες και φίλοι. Δύο ερωτήματα θα θέσω στον κύριο Μπαλάφα. Ήτανε κοντά μας σχεδόν τη μία μισή ώρα. Νομίζω ότι συζητήσαμε αρκετά θέματα μαζί. Δεν μπορούσαμε να τον έχουμε εδώ για να μιλήσουμε τόσα θέματα και να μου απαντάει και να μου μιλάει υπό μορφή τίτλων. Έπρεπε να αναπτύξει το σκεπτικό του. Ωστόσο, λοιπόν, κύριε Μπαλάφα, το θέμα με τη διαχείριση των απορριμμάτων γίνεται όλο και πιο έντονο, γίνεται όλο και πιο δύσκολο. Οι δήμαρχοι χθες είπαν όχι στη διαχείριση των απορριμμάτων μέσως ΔΙΤ, δημιουργείται ένα προηγούμενο. Οι 9 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας έθεσαν ερώτηση στον αρμόδιο υπουργό. Δημιουργήθηκε μεγάλη ένταση με τις δηλώσεις γνωστές του κυρίου Τατούλη. Πώς βλέπετε να εξελίσσεται όλη αυτή η υπόθεση? Και βεβαίως να πούμε ότι ένας από τους δημάρχους που αντιδρά είναι και ο Δήμαρχος Κορινθίων, ο κ. Πνευματικός. Εγώ, κυρία Μουζάκη, το μόνο πράγμα που πρέπει να πω πάνω σε αυτό είναι ότι όταν ο κύριος Πνευματικός για πρώτη φορά εξελέγει Δήμαρχος Κορινθίων, υπενθυμίζω ότι είχε εκλεγεί λέγοντας ότι έχει τη λύση για τα απορρίμματα στο τσεπάκι του. Έκτοτε υπάρχει μια χωματερή η οποία λειτουργεί στο Χιλιομόδι, έτσι, εκεί πάνω ψηλά στο Αλαμάνο, η οποία ενώ είχε διαταγή να κλείσει, παίρνει συνεχώς παρατάσεις, ορισμένες από αυτές μάλιστα είναι και παράνομες, ενώ υπάρχουν πολλές δεκάδες παράνομες χωματερές οι οποίες κατά καιρούς αποκαλύπτονται και πετιούνται τα σκουπίδια. Η άποψή μου είναι λοιπόν σε αυτό το θέμα ότι όποιος λέει όχι σε κάτι θα πρέπει και να λέει τι είναι η αντιπρότασή του. Και εκεί λοιπόν είμαι υποχρεωμένος να σας πω ότι η Συμμαχία Πολιτών, κατεβαίνοντας στις εκλογές το 2014, είχε ένα συγκεκριμένο πλάνο, κοστολογημένο σχέδιο διαχείρισης απορριμμάτων. Το σχέδιο του κυρίου Πνευματικού κανείς δεν το ξέρει και κανείς δεν το έχει ακούσει. Και γιατί δεν το έχει ακούσει? Διότι το 2014 ο κύριος Πνευματικός ήταν αναφανδόν υπέρ του σχεδίου της περιφέρειας Πελοποννήσου, ήταν στο πλάι του κυρίου Τατούλη όταν παρουσιάζανε το σχέδιο με τις ΔΙΤ και την Τέρνα. Έτσι, όπως και θα υπενθυμίσω σε αυτό το σημείο, γιατί δεν θέλω να μασάω τα λόγια μου, ότι τότε θυμάμαι εγώ και κάτι υπουργούς από πλευράς Νέας Δημοκρατίας να πηγαίνουν σε κάτι εκδηλώσεις και να κάνουν και να συμμετέχουν σε ανακοινώσεις. Έτσι, για να μην λέει κανείς ότι τα λέω έτσι και δεν τα λέω έτσι όπως είναι. Ναι. Λοιπόν, άρα λοιπόν όλοι αυτοί, από όπου και αν προέρχονται, είτε λέγονται κύριο Στατούλης, είτε λέγονται υπουργοί, θα πρέπει να πούνε τι θα γίνει, διότι τον κόσμο τον ενδιαφέρει, όπως πολύ σωστά είπατε, να τελειώνει αυτή η ιστορία. Γιατί στην Κόρινθο και στο Δήμο Κορινθίων ευρύτερα έχουμε παντού σκουπίδια, είμαστε ένας βρώμικος τόπος, η πόλη είναι βρώμικη, οι κάδοι δεν πλένονται, υπάρχουν σοβαρά προβλήματα, σκουπίδια παντού,
περπατήσετε ακόμα και στους πεζόδρομους μέσα, υπάρχουν μέρες που τα σκουπίδια δεν μαζεύονται γιατί δεν ξέρω, δεν μπορούν να πάνε κάπου. Mm-hmm. Είχαμε το θέμα με την χωματερή του χιλιομοδίου που θυμάστε ότι υπήρχε η απειλή ότι θα κλείσει διότι ερχόντουσαν σκουπίδια και από αλλού. Λοιπόν, και αν κλείσει εκείνο εκεί το σημείο, που κανονικά θα έπρεπε να είχε κλείσει γιατί τα σκουπίδια κοντεύουν να ξεπεράσουν την κορυφογραμμή του Λατομείου. Okay. Ναι. Θα δημιουργηθεί ασφυξία, θα δημιουργηθεί τρομερό πρόβλημα. Άρα λοιπόν όλοι αυτοί οι οποίοι μετέχουν αυτών των συζητήσεων θα πρέπει να ξέρουν πότε λένε ναι και γιατί λένε ναι και σε τι λένε ναι. Διότι αυτό που λέει ο κύριος Πνευματικός ότι εγώ δεν ήξερα. Τώρα λέει δεν ήξερα ποιο ήταν το σχέδιο και πόσο θα ήταν το κόστος για τους πολίτες. Συγγνώμη, το θέμα 2014 τότε τι υποστήριζε. Γιατί είχε βγει στο πλάι του κυρίου Τατούλη και έλεγε η περιφέρεια που μας έχει κάνει εκείνο, γιατί έβγαινε και έλεγε ότι έχουν ενταχθεί το ένα και το άλλο και ενέτασε έργα ο κύριος Τατούλης και τώρα θα δείτε πόσες απεντάξεις θα γίνουν. Βλέπετε να υπάρχει λύση στο θέμα γιατί πρέπει και να κλείνουμε σιγά σιγά. Αυτό χρειάζεται επιστημονική απάντηση, mm-hmm. έτσι που εγώ δεν έχω την αρτιότητα, δεν είναι το αντικειμένο μου. Όχι, θεωρώ αυτό το οποίο θεωρώ η ότι η Συμμαχία Πολιτών έχει το συγκεκριμένο, έχει συγκεκριμένη πρόταση. Μιλάει για τεχνικές τοπικής διαχείρισης, ολοκληρωμένης τοπικής διαχείρισης. Το έχει θέσει υπόψη των πολιτών. Οι πολίτες προτίμησαν αυτό που προτίμησαν. Αυτοί λοιπόν που έχουν την εξουσία, την εκτελεστική, ας τα λύσουν. Δεν θα απαντήσουμε εμείς για αυτούς. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Δεν θα κάνουμε το επόμενο ερώτημα. Θα έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε κάποια άλλη στιγμή, πιστεύω, με κάποιο άλλο τρόπο, ούτως ή άλλως. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που είσαστε εδώ κοντά μου σήμερα. Νομίζω ότι δώσαμε κάποιες απαντήσεις στον κόσμο όσους έμειναν συντονισμένοι στον 102. Ναι. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ ειλικρινά πάρα πολύ για την ευκαιρία που μου δώσατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα πολύ διεισδυτικά σας ερωτήματα, τα οποία είναι απαιτητικά. Δεν είναι εύκολο κάποιος να έρθει να σταθεί απέναντί σας και να απαντήσει στις ερωτήσεις σας. Συγχωρέστε μου αν μακρηγόρησα σε κάποιες απαντήσεις μου, αλλά πρέπει να τις. Ήταν ουσιαστικά εκείνο το οποίο χρειαζόταν. Πρέπει να είμαστε σαφείς, γιατί μιλάμε για πολίτες, μιλάμε για ανθρώπους που κρίνεται η καθημερινότητά τους και μιλάμε για ζητήματα πάρα πολύ σύνθετα, τα οποία καλούμαστε να απαντήσουμε για αυτά σε λίγα δευτερόλεπτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, όπως ευχαριστώ και τους ακροατές για την υπομονή τους να με ακούσουν. Να είστε καλά.